Λοιπόν, καλωσορίζω την Ελίνα Hellpire στο Rock Gems. Χάρηκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ Εγώ που σε ήρθες. ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κοίτα, συνεννοηθήκαμε πολύ γρήγορα. Ευχαριστώ και τον Φραγκίσκο από Inner. Ναι, που, οπωσδήποτε. που όπως σου είπα, μεσολάβησε και συνεννοηθήκαμε πολύ γρήγορα. Δηλαδή μου είπε πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις επεισόδιο με την Ελίνα. Βέβαια, σε ήξερα, ήσουν γνωστή. Σε είχα δει. Πρώτα σε είχα δει στο TV War. Εκεί ήταν η πρώτη φορά που σε είχα δει, αλλά μετά είχα δει και τη δουλειά σου. Και τώρα που έψαχνα, έχεις ασχοληθεί με πολλά πράγματα. Ίσως, δεν ξέρω, λίγοι είναι που έχουν το βιογραφικό το δικό σου. Από άποψη ότι παίζεις παντού, έχεις ενεργά μέτωπα. Ναι. Πώς τα προλαβαίνεις όλα αυτά? Δεν έχεις 24 ώρες το 24ωρο όπως έχουμε όλοι εμείς οι υπόλοιποι, έχεις παραπάνω? Αλήθεια, εάν δεν είχα αυτό το... Εντάξει, δεν είχα αυτό τον καιρό. Αν ήταν τελείως για τη μουσική και για όλα αυτά που ασχολούμαι, ήταν μόνο εκεί αφιερωμένος ο χρόνος, θα έκανα ακόμα περισσότερα. Αλλά επειδή υπάρχει και η οικογένεια, κάνω ό,τι μπορώ. Βέβαια, πάνε λίγο ταυτόχρονα. Δηλαδή, τα τελευταία 3 χρόνια έχει υπάρξει μια ανωδική πορεία που πάει ταυτόχρονα, ρε παιδί μου. Οπότε θέλει, ναι, είτε να έχει παραπάνω ώρες ημέρα, είτε να έχεις παραπάνω υπομονή, δεν ξέρω, για να μπορείς να τα κουμαντάρεις όλα. Κοίτα, φαίνεται ότι έχεις ένα τεράστιο πάθος για τη μουσική. Γιατί σε τραβάει από παντού. Είδα ότι εκτός από τις μπάντες που είσαι, από τις συνεργασίες που έχεις κάνει, που είναι μεγάλες, ας πούμε με King Diamond, έχεις κάνει και solo άλμπουμ. Σωστά? Ναι. Και λέω τώρα, σκεφτόμουν τι είναι αυτό που σε κάνει να έχεις όλα αυτά και να πεις θα βγάλω και το δικό μου, 100% δικό μου, Hellpire. Είναι αυτό που είπες, είναι η αγάπη για τη μουσική και η αγάπη για αυτό. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Από τότε που βρέθηκα σε αυτό το χώρο, είναι αυτό που μου δίνει δύναμη, μου δίνει πάθος. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Πότε άρχισες να μπαίνεις και να λες ότι εγώ θέλω να ασχοληθώ με τη μουσική? Και μπορεί να μην είναι αυτή η μουσική που είσαι τώρα, αλλά πότε πες ότι προς τα εκεί πάει το πράγμα? Ξεκίνησε λίγο έτσι παρεΐστικα, λίγο υπάρχει μια μπάντα, κάνουν έτσι κάτι πρόβες, θέλουν για φωνή, να το δούμε, λίγο να δούμε τη φάση. Η πρώτη μπάντα κιόλας που είχα ξεκινήσει ήταν... Για τι ηλικία μιλάμε? 18-19, εκεί ήταν λίγο πιο goth, λίγο πιο έτσι ατμοσφαιρικό goth. Μετά στην πορεία είδα ότι με τραβάει πολύ περισσότερο το extreme. Με τα φωνητικά ασχολούμουν για ένα διάστημα, ήμουνα και σε οδείο, έκανα θεωρία αρμονία, είχα τη φωνητική, τα πάντα, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ να μπω και στο extreme. Πώς μπαίνει ένα κορίτσι σε αυτό το είδος της μουσικής? Ας πούμε, πότε άκουσες το πρώτο σου heavy metal album? Heavy. Ή metal, ξέρω εγώ. Να πούμε ότι ήταν παραπάνω από rock. Ήτανε πάλι στο σχολείο, έπεσε στα χέρια μας, τώρα δεν θυμάμαι ποιος ήταν, δεν θυμάμαι πώς έγινε, απλά ήταν νομίζω άλμπουμ Metallica, νομίζω ήταν αυτό. Και θυμάμαι, πρέπει να την έχω ξαναπεί αυτήν την ιστορία, γιατί ήταν μια κοπέλα τότε, κάναμε παρέα και το ακούσαμε και είπαμε, τι είναι αυτό? Κάτσε, τι είναι αυτό? Πρέπει να ακούσουμε κι άλλο, πρέπει να ακούσουμε κι άλλη τέτοια μουσική. Και τότε είχα πάει σε ένα δισκάδικο, χωρίς να ξέρω τίποτα, χωρίς να έχω ιδέα από metal, χωρίς να τίποτα. Και λέω, να σου πω, άκουσα αυτό, μου αρέσει. Τι σε τράβηξε? Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Απλά έκανε ένα, δεν ξέρω, καρδούλες. Ήμουνα, όχι, τι είναι αυτό, παιδιά, τι γίνεται εδώ? Λέμε mind blown για λίγο και λες, όπα, τι το υπάρχει? περιβάλλον που ήσουν και μεγάλωσες είχε αυτό το χαρακτήρα? Όχι, καθόλου. Καθόλου, Καθόλου, τι κάνω.
Άρα μόνη σου άκουσες ένα δίσκο Metallica και είπες μ' αρέσει, θέλω να ακούσω κι άλλο από αυτό. Ναι. Για την ακρίβεια κιόλας θυμάμαι, επειδή μετά από αυτό, με το δισκάδικο, ήταν φοβερός ο τύπος τότε, μου έδωσε πολύ στοχευμένα πράγματα. Δεν με πήγε λίγο στην πλάκα σε φάση, αλλά τώρα κοριτσάκι τι θες. Δηλαδή μου έδωσε και Metallica, μου έδωσε και Priest, μου έδωσε Sabbath, μου έδωσε Megadeth, μου έδωσε... μου λέει για ποιο μετά, μου λέει Slayer, Pantera, μου έδωσε. Μου λέει πάρε το χρόνο σου. Και φυσικά εγώ με το που άκουσα Slayer και μετά Pantera ήμουνα, εντάξει, πάμε λίγο πιο εδώ. Εδώ είμαστε ακόμα καλύτερα. Το θέμα είναι ότι έβαζα στο σπίτι να ακούσω και ο πατέρας μου κάποια στιγμή μου λέει «Βρε Ελίνα, θα ακούσει για πολύ αυτό το πράγμα». Και τότε ήμουν 16 και του Ο λέω πατέρας τι άκουγε, τι μουσική άκουγε? δεν Άκουγε μουσική? δεν άκουγε, όχι. Όχι, Ο πατέρας μου στρατιωτικός, πολύ έτσι μαζεμένος, πολύ αυστηρός, πολύ κλειστός, δεν ήταν καθόλου του καλλιτεχνικού. Αλλά λίγο, εντάξει, άμα άκουγε, θα άκουγε αυτά που μπορείς να ακούσεις σε έξω, τίποτα πιο... Άμα βγεις σε ένα κέντρο, ας πούμε, θα βγαίναν οι γονείς μας, αυτό. Αλλά δεν ήταν ποτέ θα βάλω σπίτι να ακούσω μουσική, καθόλου. Οπότε με το που είδε ότι εγώ έχω αρχίσει και ακούω κάτι σε αυτόν τον ήχο, είχε ψιλοφρικάρει. Για ποια εποχή μιλάμε? Δηλαδή πάνω κάτω ποια δεκαετία? Τώρα στα 2000s. Okay. Οπότε λίγο ήταν η φάση... όχι, δεν θέλω. Ναι, κοίτα, στα Zeros είχε περάσει ρε παιδί μου αυτό το ότι τα είχαν δαιμονοποιήσει. Ήταν τα διαόλια, τα τριβόλια. Τώρα άκουγες Metallica και τέτοια και τους σκονόταν η τρίχα. Τα είχαν ψιλοδεχτεί, έτσι δεν είναι? Εντάξει, δεν είναι όπως ζούμε στα 80s. Ήταν πιο normal τώρα. Εντάξει, 2000-2010 ήμαρτον. Εντάξει, δεν είναι τώρα να... Απλά, άμα τα ακούσει ένας άνθρωπος που δεν ασχολείται και μπορεί να... Εντάξει, ο πατέρας μου, λόγω της φύσης του, θεωρούσε ότι άμα ακούσει αυτή τη μουσική, μετά δεν ξέρω, το ρίχνεις στα ναρκωτικά, έχεις αποτύχει στη ζωή, δεν ξέρω. Οπότε είχε ανησυχήσει. Και θυμάμαι να μου λέει, θα το ακούς για καιρό. Εντάξει, να σου πω, ήταν ευγενικός ο μπαμπάς. Ήταν ευγενικός. Γιατί υπό άλλες συνθήκες τα σπάγανε τα CD. Αυτό είναι που είχα πει, γιατί τότε φίλοι μου που έχει ξεκινήσει μαζί μου, ας πούμε ο δικός της πατέρας αυτό έκανε, της τα έσπασε. Βέβαια εκείνη δεν συνέχισε, αλλά εντάξει. Το θέμα είναι ότι ήξερα από τότε, δηλαδή τώρα 13-14, ήξερα ότι θα ακούω για πάντα. Λέω αυτό είναι. Εδώ είμαστε. Και εντάξει, η μεγαλύτερη ζημιά είναι όταν άκουσα King Diamond. Εκεί έγινε το μεγάλο που ακόμα δεν έχω καταλάβει γιατί. Κάτι μου μίλησε μέσα, κάτι δεν ξέρω. Την πρώτη φορά που άκουσες δεν κλώτσισε λίγο? Όχι, ήταν εκείνη που έπαθα το σοκ της ζωής μου και λέω τι γίνεται εδώ πρέπει να είμαστε, εδώ, αυτό. Πρέπει να ακούσω κι άλλα, η μουσική, η φωνή, η στίχη, τρελάθηκα. Και με κράτησε και με Merciful Fate πάρα πολύ. Αυτό δεν είναι ένα πακέτο που απαραίτητα αρέσει σε όλους. Δηλαδή, προσωπικά εμένα μου αρέσουν πιο πολύ Merciful Fate από ότι... Δηλαδή, δεν τους βάζω μαζί. Ναι. Το έχω ακούσει πολύ αυτό. Ναι, είναι διαφορετική μουσική. Έχει διαφορά στον ήχο. Αλλά εμένα είναι παρόμοιες αγάπες. Το ένα είναι λίγο... είναι το πιο rock and roll, είναι η Merciful Fate. Το άλλο είναι πιο βαρύ, γιατί έχει και τις ιστορίες τις αρρωστημένες μέσα. Αλλά... δεν ξέρω, εκεί βρήκα τον εαυτό μου. Κοίτα, δεν θα σε ρωτήσω αν ψάχνεις την ιστορία στο metal, γιατί επειδή έχω παρακολουθήσει εκπομπές που είχε στο TV War, έβλεπα ότι ανέλυες και έμπαινες βαθιά μέσα στο δίσκο, δηλαδή τι περιγράφει, τι λέει. Ήσουν από αυτούς οι οποίοι ήθελαν να ξέρουν τι ακριβώς λένε τα λόγια, πώς γράφει τη μουσική, η ιστορία πίσω από την μπάντα. Αυτό το κομμάτι είναι εμένα που μου αρέσει πιο πολύ. Δηλαδή δεν μένω τόσο στο λυρικό κομμάτι, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ η ιστορία. Ναι, ισχύει. Και εμένα. Ειδικά όταν κάτι μου αρέσει τόσο πολύ, το ψάχνω πολύ. Σε αυτή την ηλικία, όταν ήσουν εκεί και άρχισες να παίρνεις υλικό, όπως είπες, να πηγαίνεις, ας πούμε, σιγά σιγά όλο και σε πιο σκληρή μουσική, γιατί εντάξει, αυτό που
με αυτό που ασχολείσαι τώρα επαγγελματικά, η μουσική αυτή η οποία παίζεις, είναι από τα πιο σκληρά είδη. Μμμ. Ε, το ήξερες, το ψηλαριζόσουν θα σε πάει μέχρι εκεί? Ε, δεν το ήξερα, ερχόταν σταδιακά. Δηλαδή, το ψάχνα παραπάνω, άκουγα κάτι λίγο πιο βαρύ, ας το πούμε, και έλεγα: «Οκ, μ' αρέσει». Μετά, ας πούμε, θυμάμαι, έχω μια περίοδο της ζωής μου που άκουγα heavy, έλεγα: «Α, δεν μπορώ κάτι πιο extreme». Και μετά πήγα αυτό πιο extreme. Μετά λέω: «Α, δεν παίζει να ακούσω ποτέ black metal», και έγινα full black metal λόγου. Δηλαδή, με τραβάει ο ήχος και μετά νομίζω έχω πάει στο εκεί, death black, έχω κάτσει. Ναι, ξέρεις, το συνηθίζεις. Ναι. Ενώ στην αρχή σου φαντάζει ξένο, κλωτσάνε ρε παιδί μου, ειδικά τα φωνητικά. Τα φωνητικά είναι που κλωτσάνε. Γιατί, εντάξει, άμα παίζουν την πολύ γρήγορη μουσική και τα μπλαστίδια, και αυτό μπορεί να κλωτσίσει, αλλά αυτό που πάντα σε αγριεύει, ή τουλάχιστον έτσι το ένιωσα εγώ, ήταν τα φωνητικά. Εκεί πάντα έλεγα, αμάν, ζώρικο τώρα αυτό, ίσως να μην το ακούσουμε. Και μετά το άκουγες και λες, ωραία, εντάξει, δεν είναι τόσο κακό, έλα να δούμε και παραπέρα. Συν την τεχνική του πράγματος που Ναι, έχει. ναι, ναι. Να σου πω, εγώ πιο πολύ με τα φωνητικά κόλλαγα. Μου αρέσανε, ειδικά τα black με τα φωνητικά. Στην αρχή ήμουν λίγο με τη μουσική, ότι πολύ χαοτικό αυτό που ακούω, όταν δεν καταλάβαινα ακόμα τι γίνεται. Και μετά που το αποκωδικοποίησα, λέω εντάξει, εδώ υπάρχει κάτι πολύ, έχει πολύ ψωμί η φάση. Όταν έγινες μουσικός, άρχισες να το βλέπεις διαφορετικά, γιατί επειδή χρησιμοποιήσεις τη λέξη αποκωδικοποίησα, το είδες δηλαδή και από αυτή την πλευρά? Αναγκαστικά το βλέπεις. Αναγκαστικά, ναι. Αναλύεις περισσότερο, το βλέπεις. Δεν το βλέπεις τόσο επιφανειακά, όπως κάποιος μπορεί να ακούσει ένα άλμπουμ και να πει εντάξει, μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Ναι, γίνεσαι λίγο πιο ψήρας, η αλήθεια είναι. Αλλά σου δίνουν και την έμπνευση. Δηλαδή πάει λίγο παράλληλα. Ακούς τη μουσική που σου δίνει έμπνευση για να παίζεις. Θες να κάνεις κάτι δικό σου. Έτσι, δεν ξέρω, ίσως στη συγκεκριμένη μουσική στο βγάζει να θες να ασχοληθείς κι εσύ με το να τραγουδήσεις, να παίξεις, να συμμετάσχεις, κάπως έτσι. Νομίζω Ναι. στο βγάζει. Θυμάσαι πότε ήταν η πρώτη φορά που πήγες και είδες live σε τέτοιο είδος? Τη φορά. Άμα δεν θυμάμαι καθόλου ποιο ήταν το πρώτο live. Δεν θυμάμαι καθόλου. Μπορεί να είχα πάει και να ήταν κάποιο Rockwave, αλλά δεν έχω αυτή τη στιγμή το πρώτο. Πρέπει να το ψάξω λίγο. Ωραία, ποιο είναι αυτό που σου έχει μείνει περισσότερο απ' όλα? Ποιο είναι αυτό που θυμάσαι? Ποιο είναι αυτό που θυμάμαι τώρα, γιατί έχω ας πούμε και από την πιο πρόσφατη ιστορία, έχω και εννοείς ας πούμε όταν ξεκινάς. Άκου, θα σε βοηθήσω. Λοιπόν, θα σου κάνω την ερώτηση και θέλω να μου πεις το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό. Ποιο είναι το live που θυμάσαι περισσότερο απ' όλα? Ποιο σου ήρθε στο μυαλό τώρα? Λοιπόν, πρόσεξε, αυτό είναι πιο πρόσφατη ιστορία, αλλά και δεν το ξέρουν και πολλοί. Είδα στο Copenhagen, ήταν headliners η Black Sabbath με το tour το The End, το οποίο νομίζω αυτό ήταν το 15, το 16, πότε ήταν αυτό το live. Αυτό λοιπόν το live, το φεστιβάλ μάλλον, την ώρα που παίξαν οι Black Sabbath, το είδα από τα VIP μαζί με τον King Diamond και τη γυναίκα του και δύο φίλους. Ήμασταν 4-5 άτομα που βλέπαμε στο VIP lounge, από πάνω από όλους, βλέπαμε όλο το live Black Sabbath. Και εγώ τσιμπιόμουν. Δηλαδή, Να σου ρωτήσω κάτι, γιατί αναρωτήθηκες γιατί σου ήρθε αυτό το live στο μυαλό? όχι, Σε όλους θα έρχονταν αυτό το live στο μυαλό. Ήταν εμπειρία καταπληκτική, δηλαδή. Ναι, ναι, γι' αυτό μου ήρθε. Και φαντάζομαι μοναδική εμπειρία κάτι τέτοιο. Ναι, ναι, ναι. Και μου έχει μείνει πάρα πολύ που να βλέπω τα άτομα γύρω μου που είχαν γίνει παιδάκια εκείνη την ώρα. Γιατί βλέπανε τους θεούς Black Sabbath και κάνανε αυτό το. Βλέπεις τον οπαδό, ας πούμε, ακόμα και έναν King Diamond, το βλέπεις που έχει γίνει εκείνη την ώρα χαλί, οπαδός, τρελαίνεται. Και γίνεται ακόμα πιο έντονο το σκηνικό. Λες, wow, τι λες τώρα, τι ζω.
Αυτό είναι το ωραίο. Αυτό είναι το ωραίο. Και να σου πω κάτι. Αν και ήταν πολύ στενάχωρο που τελικά πέθανε ο Όζη, σκέφτομαι ότι ρε φίλε, η ζωή του ήταν λες και κάποιος το είχε πρώτα γράψει σε βιβλίο ότι θα γίνουν όλα τα πράγματα έτσι και θα καταλήξει με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή θα κάνει την τελευταία του συναυλία και θα φύγει. Ναι. Αυτό είναι και δύναμη ψυχής, γιατί εντάξει, δεν σου κρύβω ότι από αυτό που χάθηκε ο Όζη, το παρόμοια ασθένεια, βασικά η ίδια ασθένεια, απλά παραλλαγή λιγάκι στην τέτοια. Έχει διάφορες. Το Πάρκινσον έχει διάφορες εκδοχές. Απλά λίγο πριν χάσα τον πατέρα μου από αυτό και μπορώ να καταλάβω ακριβώς τη δύναμη ψυχής και το πόσο σθένος ήθελε εκείνη την ώρα, που ήταν στην καρέκλα και τον έλεγε θέλει να σηκωθεί και δεν μπορούσε. Μίλαγε τόσο πολύ στην ψυχή μου αυτό και στην εμπειρία που είχα ήδη. Το ξέρω ότι... Και το πόσο πολύ αγαπάει αυτό που κάνει για να μπορεί να είναι εκείνη την ώρα στη σκηνή, γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Και να τραγουδήσει και μόνο που ήταν εκεί καθιστός. Ήταν υπεράνθρωπη η προσπάθειά του, πίστεψέ με. Ειδικά στο τελευταίο στάδιο που βρισκόταν. Οπότε ήταν για μένα, και μόνο που το έβλεπα, σφιγγόμουν, ρε παιδί μου, να καταλάβαινα ακριβώς τα πάντα. Το είδες live το show, ήσουν εκεί? Όχι. Το είδα τηλεόραση, όπως το είδαμε όλοι. Οι περισσότεροι, ναι. Αλλά ήταν πολύ συγκινητικό. Πραγματικά ήταν πολύ συγκινητικό και είχα διαβάσει το βιβλίο του και έτσι όπως περιέγραφε τη ζωή του, νομίζω ότι είναι ένας από τους λίγους. Είναι από αυτούς οι οποίοι, ξέρεις τι, καταφέραν το εξής. Ευχαριστηθήκαν τη ζωή τους. Ναι. Τους έτυχε, ρε παιδί μου, του έτυχε και η στραβή με τον τραυματισμό που έσπασε τη μέση του και το χειρουργείο πήγε κατά διαόλου και τον έριξε τελείως. Εντάξει, αυτό ήταν μια ατυχία όπως συμβαίνει, αλλά γενικά τη ζωή του την έζησε. Και το πιο σημαντικό απ' όλα, δεν ήταν κακός άνθρωπος, δεν ήταν αυτό που λέμε κολάνθρωπος. Μπορεί να ήταν επιπόλαιος μεν, αλλά ήταν ένας αληθινός rockstar. Ναι, και από τους λίγους αληθινούς rockstar. Ναι, πραγματικά. Και το ζητούμενο είναι τώρα αν βγαίνουν νέοι. Αν δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που θα είναι ο νέος Όζη. Ναι. Κοίταξε, ήδη όχι δεν έχουν... ο ίδιος, αλλά κατάλαβες τι... Ήδη δεν έχουν δείξει και έχουν προμοτάρει απίστευτα τον Youngblood ως καινούριο rockstar, καινούριο Όζη. Εντάξει, και δεν μπορεί να... Ένας είναι Όζη, αλλά η νέα γενιά τέλος πάντων rockstar. Ο οποίος είναι υπερταλαντούχος, είναι φωνάρα, είναι τα πάντα. Θα δείξει στην πορεία όλα, όπως όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ξέρουμε ήδη έχουν αποδείξει την αξία τους και το ροξαριλίκι τους, αν θες, με δεκαετίες πορείας στο σανίδι. Οπότε και αυτός είναι στην αρχή, έκανε πολύ δυνατό ξεκίνημα, αλλά θα υπάρξουν rockstars με διαφορετικό τρόπο, με διαφορετική... Ναι, θα έχουν άλλη χρειά, θα έχουν άλλο χρώμα. Γιατί το ίδιο μπορεί να λέγανε όταν πριν βγουν οι Sabbath, να βγάλουν αυτό το καινούριο ήχο, να λέγανε αυτοί που ακούγανε τους Beatles και λέγανε δεν θα υπάρχουν άλλοι. Δεν γίνεται, δεν υπάρχει κάτι διαφορετικό. Μέχρι που έρχονται, βγαίνουν οι Sabbath και κάνουν το κάτι διαφορετικό. Και μετά λένε εδώ φτάσαμε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Sabbath, τελείωσε. Και έρχονται οι Metallica και κάνουν κάτι διαφορετικό. Ή μάλλον η εποχή αυτή. Απλά βλέπω ότι τώρα χάνεται λίγο ο μύθος. Ναι. Και την είχα πολύ πρόσφατα αυτή την κουβέντα, ότι επειδή όλα είναι στη φόρα, όλα τα βλέπεις, χάνεται αυτός ο μύθος του να είσαι, ρε παιδί μου, Όζη, ή όπως έλεγα με τον Ronnie James Dio, να είσαι Dio. Ναι. Καλά, ο Dio είναι άλλη κατηγορία. Ψυχάρα, φωνάρα, είναι αλλού. Λες για τον Όζη και συμφωνώ απόλυτα με το ότι από τη στιγμή που έχουμε τα social media και έχουμε και πάρα πολύ τριβή με το να δεις τα πάντα πλέον, μπορεί να μην υπάρχει αυτό το... να ψιλοαπομυθοποιείται ο άλλος, να μην φαίνεται τόσο... Αλλά ο Όζη ήταν σε reality. Ναι, αυτό θα σου λέγα, το δηλαδή, The Osbournes. Τον είδες τα χειρότερα. Ισχύει. Βέβαια ήταν στην περίοδο της βιντεοκασέτας.
Και όχι μόνο. Και μετά, δηλαδή αυτό Δηλαδή στο κράτησε για. MTV. Ναι, και πιο μετά κράτησε αυτό. Και κράτησε για χρόνια αυτό το reality. Και έβλεπες τώρα σκηνικά που λες. Ωραία, τι γίνεται εδώ, τι να. Δεν στο χάλασε όμως. Δεν στο χάλασε. Δεν στο χα- Μεγάλη μαγιά του Όζη αυτό. Δεν Ναι, στο χάλασε. γιατί ήταν αληθινός. Και βέβαια, από ό,τι φάνηκε, ήταν και τυχερός γιατί και το περιβάλλον του τον στήριζε. Ναι. Δηλαδή η Σάρον Όσμπορν ήταν εκεί για εκείνον. Ναι, βέβαια. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Και αυτό Νομίζω είναι... ότι και ο ίδιος το έχει πει ότι έζησε τόσα χρόνια εξαιτίας της Σάρον. Έτσι. Δεν Μμ. νομίζω θα ζούσε με τις καταχρήσεις που έκανε. Κάπου θα είχε μείνει, κάπου σε κάποιο ξενοδοχείο θα είχε μείνει εκεί. Αλλά λόγω της Σάρον έκανε όλη αυτή την πορεία και έμεινε και είχε στήριξη, όχι αστεία. Ναι. Ο King Diamond πώς είναι σαν άνθρωπος? Πώς είναι να συνεργάζεσαι μαζί του? Η συνεργασία είναι φοβερή. Στα επαγγελματικά είναι καταπληκτικός. Η εμπειρία που είχα, γιατί είχα εμπειρία και το 17, απλά ήταν για φεστιβάλ. Δεν ήταν 2 μήνες περιοδεία. Θες να μου πεις πώς έγινε, να το πάρεις από την αρχή? Ε, Τώρα πάει πολύ πίσω η βαλίτσα, γιατί έπιασα φιλίες με τη γυναίκα του μέσω online παιχνιδιού, χαμός τώρα. Τυχαία τελείως και μετά συνειδητοποιούμε ότι στη Λίβια, τι φάση. Μιλήσαμε με τον ίδιο πιο πολύ επειδή ήθελα να με ακούσει. Και ήταν κιόλας η φάση που είχε περάσει ένα διάστημα λόγω της υγείας του και με την καρδιά του έπρεπε να κάνει τετραπλό bypass, όπου είχε μείνει για λίγο στάσιμος. Οπότε σε εκείνη τη φάση είχε και χρόνο και όρεξη να ακούσει. Και του είχα πει, λοιπόν, θα σου στείλω να με ακούσεις. Δεν ξέρω τι θα κάνεις, δεν ξέρω γιατί. Θα με ακούσεις. Είμαι φαν, είμαι οπαδός. Έχω μελετήσει τη φωνή σου, γιατί δεν ξέρω, είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Το ηχόχρωμα, η χρειά, τα πάντα, ρε παιδί μου. Γράφω και δική μου μουσική. Τέλος πάντων, του έστειλα να ακούσει κάποια demo τότε, μου είχε δώσει και συμβουλές, μου είχε πει και πώς να κινηθώ και τα πάντα. Αλλά επειδή είναι ένας άνθρωπος που δύσκολα ανοίγεται, δύσκολα θα εμπιστευτεί ένα τρίτο άτομο, είναι πολύ ο κύκλος μου, πώς να σου πω. Όταν χρειάστηκε το 17 να λάβει κάποιος το ρόλο των back vocals, γιατί δεν μπορούσε η γυναίκα του, εμένα με εμπιστευόταν. Δηλαδή, Είχατε φτάσει να έχετε τέτοια σχέση? ναι, είχαμε, δηλαδή, πριν το 17 ήταν και αυτό με το Σάμπαθ, νομίζω. Είχαμε φιλίες, είχαμε επαφές, αλλά πέρα το ότι ήξερε ότι μπορώ να τραγουδήσω με τον τρόπο που θέλει ο ίδιος, ήξερε ότι μπορούσε να με εμπιστευτεί. Γιατί έχει δει πολλά, έχει ζήσει πολλά, έχει καεί γούνα του. Εντάξει, το καταλαβαίνω, τόσα χρόνια, λογικό. Οπότε τότε έγινε και η πρώτη απόπειρα, άμα θες, να πάω. Ήταν φεστιβάλ στη Λατινική Αμερική και μετά φεστιβάλ στο Las Vegas. Εντάξει, ήταν πάλι εξωπνευματική εμπειρία. Έπρεπε εκείνη που εδραιώθηκε ότι εντάξει, άμα χρειαστεί, είσαι εσύ. Πάντα βέβαια προτεραιότητα έχει η γυναίκα του, γιατί τόσα χρόνια μαζί είναι που θα είναι στη σκηνή και εκείνη που θα κάνει τα φωνητικά. Εκεί έπαιξες, είχες τα backing vocals, αλλά έπαιξες και πλήκτρα ή όχι? Όχι, το 17 δεν υπήρχαν πλήκτρα, ήταν μόνο για backing vocals. Τα πλήκτρα μπήκαν τώρα, με την περιοδία τώρα, 24-25, ήθελε να τα προσθέσει για να γίνει ακόμα πιο φυσικός ο ήχος. Να μην υπάρχει τίποτα playback, τίποτα, ξέρεις, όλα να είναι φυσικά. Άρα ξέρεις να παίζεις και πλήκτρα. Λοιπόν, εγώ όταν είχαμε βρεθεί το 24, αρχές του 24, ήταν το Summer Breeze στη Βραζιλία, το φεστιβάλ, όπου παίζανε και Nervosa, παίζανε και Merciful Fate. Οπότε βρεθήκαμε εκεί να πούμε ένα γεια. Και εκείνη που μου είπε ότι έχει δρομολογηθεί περιοδεία στην Αμερική και μετά στην Ευρώπη, το οποίο, ρε παιδί μου, έχει ήδη κανονιστεί να υπάρχει λόγω του management και το πώς τώρα οι ίδιες εταιρείες πώς τα παντρεύουν, ρε παιδί μου, θα βάλουμε στη σκηνή τη Μυρκούρ.
Και είμαι σε φάση, οκ. Πώς και τη Μύρκουρ, αυτό μου λέει το management το κανόνισε. Ενημερώσα, μου λέει ότι η Λίβια, η γυναίκα του, δεν θα ξανασχοληθεί με φωνητικά και με το να είναι στα live. Θέλει να έχει, άλλαξε καριέρα, να το πω και έτσι. Αλλά μου λέει, σε θέμα μου λέει φωνής, μου λέει είσαι η πρώτη προτεραιότητα. Απλά μου λέει θέλει άτομο το οποίο να μπορεί να παίζει και πλήκτρα live. Και λέω, οκ, λογικό. Λογικό. Εγώ μέχρι τότε έπαιζα πλήκτρα για σύνθεση. Για, ξέρεις, τώρα κάτι, έχω μια ιδέα, να παίξω κάτι κτλ. Δεν είχα βγει live να παίξω. Και όταν μου το είπε αυτό, ήταν και κανονισμένο ότι και Αμερική και Ευρώπη, Μύρκουρ. Βέβαια, εγώ, ως άτομο που δεν σταματάω και δεν αφήνω κάτι να με πάει πίσω, λέω, κοίτα να δεις. Αυτή τη στιγμή υπήρχε μια ευκαιρία που την είχα από θέμα φωνής, αλλά το έχασα λόγω ενός skill που δεν είχα. Θα κάτσω να το μάθω. Χωρίς να πω πουθενά κάτι, χωρίς να κάτσω να το κάνω θέμα, χωρίς τίποτα, βρήκα δάσκαλο, φοβερός δάσκαλος, και στον ελάχιστο ελεύθερο μου χρόνο που το έκανα καθημερινά, έκανα μαθήματα και μετά πήγαινα και στο στούντιό μου και έπαιζα σε βαθμό που, τι να σου πω ρε παιδί μου, κάθε μέρα εκεί, practice. Χωρίς να υπάρχει κάτι, έτσι. Δεν είχα κάποια πρόταση, ήταν δεδομένο ότι άλλο άτομο έχει πάρει τη δουλειά, να σου το πω και έτσι. Απλά για εμένα και για το ότι λέω θέλω να το ξέρω, γιατί ποτέ δεν ξέρεις, αλλά και γιατί ρε γαμώτο να. Θα μπορούσε να έχει γίνει αυτή τη στιγμή. Στη χειρότερη έχω ένα καινούριο, μαθαίνω κάτι ακόμα. Θα μπορώ να παίζω και πλήκτρα. Και δεν στα πολυλογώ, είχα κάτσει και κάηκα. Όταν σου λέω κάηκα, σε βαθμό που δεν ξέρω, είναι άμα παθιάζουμε με κάτι, δεν σταματάω. Πάμε 1,5 χρόνο μετά, που για κάποιο θέμα υγείας, για κάτι που δεν έχει διευκρινιστεί, η Μύρκουρ σταματάει, δεν θέλει να συνεχίσει και να είναι και στην επόμενη περιοδία. Οπότε επικοινωνεί μαζί μου και μου λέει λοιπόν έχουμε αυτό. Τι λες, θα μπορούσες? Και μου λέει δεν είμαι σίγουρος για το πλήκτρο. Του λέω τώρα να είσαι σίγουρος. Τώρα το έχουμε και το έχουμε με 100%. Είναι δύσκολο να παίζεις πλήκτρα για King Diamond. Ήταν απαιτητικά. Είναι απαιτητικό, όχι το ακριβώς τα πλήκτρα, δεν είναι τόσο απαιτητικά τα πλήκτρα. Είναι το πλήκτρα και φωνή μαζί. Αυτό ας πούμε δεν το είχα ξανακάνει και εκεί είναι που κάηκα, στο να είναι ταυτόχρονο. Αλλά. Και άμα δεν έσκαγε ποτέ αυτό το τηλέφωνο, θα συνέχιζες πλήκτρα? Ναι. Θα συνέχιζα γιατί το είδα λίγο πατριωτικά. Ότι θα μάθω για να μην ξαναχάσω μια ευκαιρία. Αλλά η φάση είναι ότι έσκασε στη φάση που το είχα φτάσει σε πολύ καλό επίπεδο. Και φυσικά, ρε παιδί μου, και ο ίδιος θα έρθει σε Αμερική για να κάνουμε πρόβες. Δεν θα πάμε έτσι κουτουρού. Και στις πρόβες ήταν, συγγνώμη, εσύ δεν μου είπες ότι δεν έπαιζες, τι έγινε? Του λέω, έμαθα. Μα δεν είχαμε πει κάτι. Μα εγώ δεν έχω μάθει έτσι. Εγώ, μα είναι κάτι που βλέπω ότι μπορεί να κάτσει σε ευκαιρία. Αυτό είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να γίνει για σένα. Γιατί ο άλλος το παίρνει ότι καταλαβαίνει εκείνη τη στιγμή ότι είσαι άνθρωπος που ξέρει να δουλεύει. Άμα είναι και υπάρχει μια επαγγελματική πρόταση, το βλέπω πολύ αυστηρά και πολύ, ξέρεις, να γίνει όσο πιο καλά γίνεται. Οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να κάνω κάτι και να είναι ντεμή. Θα έπρεπε να είναι top. Και πόσο μιλάμε τώρα για μια τέτοια μπάντα, έτσι. Θα έπρεπε να είναι top και να υπάρχει και η αυτοπεποίθηση ότι θα είναι top. Μια τέτοια μπάντα πόσες μέρες το χρόνο κάνει tour, περιοδεύει? Κανονικά. Πολλές. Τώρα King Diamond είναι με τις περιοδίες λίγο, θα είναι μία φορά το χρόνο, μία φορά στα 2 χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι περιοδεύει λιγότερο γιατί πρέπει να βγει καινούριο υλικό. Και όλοι περιμένουν καινούριο υλικό, καινούριο άλμπουμ. Και κανονικά αυτή η χρονιά έχει αφιερωθεί στο καινούριο άλμπουμ. Θα δούμε. Αυτό είναι πάντα κάτι το οποίο εμένα με ξενίζει λίγο. Το πρέπει να βγει καινούριο άλμπουμ. Έτσι το βλέπει η εταιρεία, η δισκογραφική, Ναι. μπορεί και ο κόσμος να Πρέπει. το βλέπει. Για μένα όχι. Σε αυτό έχει τέτοιες αλμπουμάρες, έχει τέτοιο βιογραφικό, τέτοιο υλικό που δεν χρειάζεται να ξαναβγάλει τίποτα. Για μένα, έτσι. Έχεις βγάλει top δίσκους αξεπέραστος. Μπορείς να περιοδεύεις, ας πούμε, αν όχι με το Abigail, μπορείς με το Conspiracy, με το Them, με το Eye of the Witch, να
άμα θες να κάνεις κάτι πιο συγκεκριμένο. Απ' την άλλη έρχεται και μια δισκογραφική και σου λέει, ξέρεις τι, ο κόσμος ζητάει καινούργια κομμάτια. Θέλει να δει. Ξέρεις τι, δεν είμαι σίγουρος αν αυτό το ζητάει ο κόσμος ή αν απλά το λέει δισκογραφική. Να σου πω. Πόσα άλμπουμ τελευταία έχεις δει τα οποία είναι χειρότερα από το προηγούμενο, από το πρώτο τελευταίο, και το πρώτο τελευταίο ήταν εντάξει, εγώ είμαι φαν των Metallica, πολύ μεγάλος φαν, αλλά το τελευταίο άλμπουμ δεν ήταν τόσο ωραίο. Και γενικά τα τελευταία άλμπουμ, δηλαδή βλέπεις ότι έχουν μια φθήνουσα απόδοση αυτά και είναι λογικό. Σε σχέση με τα προηγούμενα, πάντα, όχι ότι δεν είναι καλό το άλμπουμ, σε σχέση με τα προηγούμενα. Όταν έχεις βγάλει θρυλικούς δίσκους, πάντα θα φαίνεται λιγότερο το καινούριο. Θα φαίνεται, κάνεις τη σύγκριση ασυναίσθητα, δεν γίνεται. Και ένα είναι το Ride the Lightning, ένα είναι το Kill 'Em All, δηλαδή δεν γίνεται. Θα σου φαίνεται λιγότερο. Εκεί είναι όλο το. Δηλαδή, μπορεί να βγάζει τον ίδιο δίσκο μια καινούργια μπάντα και να έλεγες πω, τι γίνεται τώρα. Αυτό λέω κι εγώ. Ότι άμα ερχόταν από κάποιον άλλον, θα ήταν OK. Εν τω μεταξύ, οι παραγωγές είναι καλύτερες από τα προηγούμενα. Ναι. Αλλά νομίζω ότι λείπει η έμπνευση. Τι να σου πω. Αλλάζει ο άνθρωπος κιόλας. Αλλιώς είναι στα 20, αλλιώς είναι στα 30, αλλιώς είναι στην ηλικία που είναι τώρα η Metallica. Δεν έχεις τα ίδια γκάζια, δεν έχεις την ίδια τρέλα. Γίνει αυτό κιόλας στο τι γράφεις. Δεν ξέρω. Αλλά εγώ δεν μπορώ να κρίνω. Όταν έχεις κάνει τέτοια πορεία, δεν μπορώ να πω, ξέρεις, αυτό τώρα δεν μ' άρεσε. Έχεις ήδη καθιερώσει τι είσαι. Δεν μπορεί να σε κουνήσει κανείς. Τελείωσε. Ναι, όχι από αυτή την κριτική, αλλά νομίζω ότι. Όχι από αυτή την οπτική, αλλά νομίζω ότι αξίζει και για το καλό του καλλιτέχνη το κοινό να ασκεί μια ορθή κριτική. Ότι δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να πει ότι το τελευταίο άλμπουμ το Metallica ήταν από τα καλύτερά τους άλμπουμ. Σίγουρα όχι. Αν και βέβαια όλοι τους λένε ότι είναι πάρα πολύ καλό. Βέβαια, άμα είχα και εγώ τον James απέναντί μου, και εγώ μπορεί να το έλεγα αυτό το πράγμα. Αλλά. Τώρα είπες ορθή κριτική με τους φαν, με τους οπαδούς, βλέποντας τα social media, διαβάζεις για ορθή κριτική. Άστο αυτό. Εντάξει, το σπάνιο είναι η ορθή κριτική. Όλα τα άλλα είναι. Κοίτα, ο μεταλλάσσο φαν είναι πιστός, αλλά είναι και σκληρός. Ναι. Νομίζω. Ναι. Αυτό έχω καταλάβει εγώ. Και το καταλαβαίνω γιατί πρώτα απ' όλα από αυτό που κάνω εγώ, την κριτική τη δέχομαι εγώ. Δηλαδή βλέπω ότι αν έχω κάποιον απέναντί μου ο οποίος είναι heavy metal και φαίνεται heavy metal και υπηρετεί το heavy metal, όπως εσύ για παράδειγμα, όπως είναι ο Σάκης Στόλης, όπως είναι άλλοι που έχουν έρθει εδώ απέναντι, επειδή εγώ δεν φαίνομαι, αυτό κλωτσάει, αυτό ενοχλεί και ασκούνε κριτική πάνω σε αυτό. Αλήθεια. Ναι, υπάρχει. Εγώ το έχω νιώσει αυτό που λέμε το gatekeeping. Αχ, αυτή η μάστιγα, το gatekeeping. Ναι. Πότε θα περάσει αυτό το gatekeeping. Δηλαδή, εμένα το χειρότερο μου ξέρεις ποιο είναι? Να με ρωτήσει. Ακόμα ένα πράγμα που έχουμε κοινό, το αγαπημένο μου άλμπουμ το Metallica είναι το Ride the Lightning. Άμα με ρωτήσει να σου πω όλα τα κομμάτια, δεν τα θυμάμαι. Εδώ δεν θυμάμαι τι έφαγα χθες. Πώς θα θυμάμαι ποιο είναι το πέμπτο κομμάτι στη σειρά? Ναι. Γιατί τώρα λειτουργώ διαφορετικά, ξέρω εγώ. Όχι, δεν είναι να σου πω κάτι τώρα. Άμα τα λέει κάποιος άνω το 15, τα ρωτάει αυτά σοβαρά. Δεν μπορείς να. Δεν ξέρεις, υπάρχει. Το ξέρω ότι υπάρχει, αλλά δεν μπορώ να τους πάρω εγώ στα σοβαρά. Το θέμα είναι ότι είναι μόνο στον κλάδο. Γιατί δεν θα πάει κάποιος να σου πει, να σου πω, πες μου το πέμπτο κομμάτι από τον δεύτερο δίσκο της Taylor Swift. Είδες. Να σου πω κάτι όμως. Υπάρχει μεγαλύτερη ανεμελιά εκεί. Είναι πιο ανέμελος. Δεν έχει αυτό το άγχος. Όπα, κάτσε, θα ακούσει αυτό το δίσκο. Υπάρχει κατευθείαν δηλαδή από αυτό το gatekeeping που λες. Υπάρχει αστυνομία. Πώς θα σ' αρέσει, τι θα πεις, τι θα ακούσεις, άμα σε ρωτήσω, κάτσε. Δηλαδή, όπα ρε φίλε, μουσική ακούμε. Χαλάρωσε. Να περάσουμε ωραία είναι το θέμα, να διασκεδάσουμε. Γιατί δεν θέλω να δώσω εξετάσεις. Και σκέψου ότι οι ίδιοι οι καλλιτέχνες, οι μουσικοί οι οποίοι παράγουν αυτό το είδος, είναι πολύ πιο απελευθερωμένοι από τους ακροατές. Ναι. Μου είχε κάνει εντύπωση, όχι εντύπωση, είχα ακούσει σε μια συνέντευξη και μου άρεσε κιόλας, ότι και ο Kerry King
είχαν ρωτήσει τον Γκέρι Κίνγκ αλλά και τον Γκάρι Χόλτ εάν συμφωνούν ή διαφωνούν να φοράνε άνθρωποι που δεν ακούνε τη μουσική τους, να φοράνε τη σερ των Slayer. Γιατί άμα θυμάσαι είχε βγει η Kardashian Έχει με... και μετά το Kill the Kardashians στη Ναι, σειρά, ναι. Είχε βγει την collection. με μπλουζάκι Slayer και είχε πει ναι, εννοείται να φοράνε, να αγοράζουν, να πληρώνουν, να υπάρχει. Προφανώς. Ναι. Προφανώς. Λεφτά θα δώσει ο άλλος. Γιατί να μην ακούει. Και όχι, και όχι μόνο αυτό. Σκέψου ότι αν φορέσει η Kardashian μπλουζάκι Slayer. Πάει, ανέβει η δημοτικότητα επιπλέον. Full. Ναι. Θα πουλήσει πιο πολλά μπλουζάκια από ότι να το φορέσει ο Kerry King. Να το φορέσει, ας πούμε, αλλά δεν το βλέπουν έτσι. Και δεν το βλέπουν έτσι, γιατί το βλέπουν και εμπορικά, όπως είπες, αλλά και επίσης στα τόσα χρόνια πορείας έχουν δεχθεί και πολύ αυστηρή κριτική. Από αυτούς που ακούνε μουσική. Έχουν δεχθεί άσχημα σχόλια. Έχουν δει από την καλή και από την ανάποδη πώς είναι η αυστηρή κριτική. Οπότε σου λέει να σου πω, δεν έχει νόημα. Δεν μπορεί να κάνουμε αυτό το gatekeeping. Δεν υπάρχει κανένα νόημα σε αυτό. Βάλε ό,τι θες, άκου ό,τι θες και άσε με να κάνω τη δουλειά μου. Ναι, ακριβώς. Και νομίζω ότι για να φτάσεις και σε αυτά τα επίπεδα πρέπει να είσαι και πολύ απελευθερωμένος. Πρέπει δηλαδή να βγάζεις από μέσα σου αυτό το πράγμα. Και θα φέρω πάλι για παράδειγμα τον Γκέρι Κίνγκ, γιατί ξέρεις, είναι τύπος ο οποίος δεν είναι πολύ στα social, δίνει μία συνέντευξη εδώ και εκεί, αλλά κατά καιρούς όταν τον ακούω είναι ένας τύπος ο οποίος πραγματικά δεν σκοτίζεται για τα πολύ απλά. Λογικό. Προσωπικά δεν ξέρω τον Γκέρι Κίνγκ, ξέρω τον Γκάρι Χόλτ που είπες. Τον ξέρεις προσωπικά? Ναι, ξέρεις τον Γκάρι Χόλτ προσωπικά? Εντάξει, δεν πάμε για καφέ, ας πούμε τώρα. Αλλά έχουμε συνεργαστεί κιόλας και έτυχε να τους δω όλους μαζί όταν το 24 έπαιξα στο Metal Allegiance, που είναι ουσιαστικά ένα all-star group που κάνει live κάθε φορά, είναι συγκεκριμένο κιόλας στην Καλιφόρνια. Είχα πάει εκεί πέρα και είδα μπροστά μου πρώτη φορά μέλη το Testament, μέλη το Slayer. Είχα δει, είχες κάνει με τον Skolnick από Testament. Ναι, έπαιξα ένα κομμάτι Testament μαζί τους και εκεί που είμαι εγώ, ρε παιδί μου, σε φάση τι γίνεται εδώ, γιατί αυτό το Starstruck, βλέπεις μια πάρα πολύ εγκάρδια και πολύ προσγειωμένη και γαμάτη συμπεριφορά από αυτά τα άτομα που λες τι θα αντικρίσω τώρα, θα δω τον Jack Billy, θα δω τον Skolnick, θα δω τον Gary Holt, Portnoy, τι γίνεται. Πες μου για Gary Holt. Είναι ατομάρα, είναι ατομάρα. Είναι ατομάρα ο τύπος. Ναι, είναι φοβερό άτομο και πολύ, πολύ ευγενικός και πολύ προσγειωμένος και τα πάντα. Είναι full. Δηλαδή αυτό που βλέπεις και που βγάζει, αυτό είναι. Είναι πολύ εντάξει. Και είναι και παιχτάρας, έχει καλά, και φοβερή ιστορία. Είναι και πέραν από το παίξιμο, είναι και, πώς να το πω ρε παιδί μου, έχει φοβερή θεατρικότητα. Είναι πολύ ωραίος να τον βλέπεις σκηνή. Ναι. Δεν δυστυχώς, πώς το λένε, παρακολουθώ μόνο βίντεο, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να τον δω, ξέρεις, live, να παίζει με έξοντους και είναι παιχταράς μεγάλος. Ναι. Έχει και συν τις άλλες ότι είχε βγάλει και το t-shirt αυτό το, όπως είπε, Kill the Kardashians. Είναι και αυτό, τρελό χιούμορ, τα πάντα ρε παιδί μου. Η τρέλα, αλλά με την καλή έννοια. Ναι. Και νομίζω ότι γιατί σε κάποια φάση, ξέρεις, το παρακολουθούσα λίγο, νομίζω ότι αυτός είναι μαζί με τη γυναίκα του, την Λίζα Χόλτ, που ξέρεις, κάνουν μαζί κάποια πράγματα και λέω, κοίταξε να δεις φίλε πόσο απελευθερωμένος είναι. Ναι. Είναι ο κιθαρίστας Slayer τώρα και είναι πιο cool από όλους, δεν είναι, ας πούμε, δεν στο παίζει macho man. Όχι. Και νομίζω δεν περνάει πλέον και αυτή η συμπεριφορά, το να το παίξει κάποιος έτσι, είτε μάτσο, είτε να το παίξει υπεράνω και αυτό το diva, ρε παιδί μου, δεν περνάει. Δηλαδή αυτό θα δεις ότι δεν το θέλει ο κόσμος και ειδικά με αυτούς που συνεργάζεσαι δεν θέλουν να δουν αυτό. Να σε δουν με αφή ψηλού και diva.
θέλουν να δουν ότι είσαι πιο προσιτός. Νομίζω ότι ήταν καλό το timing όταν είπαν οι Slayer ότι θα κρεμάσουν τις φανέλες τους. Ότι θα σταματήσουν τη μουσική. Κοίτα, χωρίς να το ξέρουν, το είπαν λίγο πριν ξεκινήσει ο COVID. Δεν ξέρω, αλλά εγώ τότε είχα στεναχωρηθεί πάρα πολύ. Όπως νομίζω όλοι ήταν. Όχι ρε γάμο τώρα, σταματάνε οι Slayer. Αν και πάλι, όταν βλέπεις μια τέτοια μπάντα που λέει σταματάει, πάντα έχεις ένα παραθυράκι που λες κάποια στιγμή θα συνεχίσουν. Δηλαδή δεν μπορεί. Ξανά έρθει η φάση. Αλλά όταν είχαν πει ότι that's it, εγώ είχα στεναχωρηθεί πολύ. Ίσως να ήταν αυτό που λέγαμε προηγουμένως για έναν ακόμα δίσκο και έναν ακόμα δίσκο. Μπορεί να θεώρησαν ότι ξέρεις τι, έκλεισε η πορεία μας έτσι και είναι το καλύτερο, ας πούμε, να την κλείσουμε με αυτόν τον τρόπο. Εμένα μου φάνηκε ότι τελικά για καλό τους βγήκε. Γιατί η ιστεροφημία είναι ίσως πιο... Ναι, συμφωνώ. Άμα ξέρεις πότε να σταματήσεις, και είναι πολύ δύσκολο να σταματήσεις όταν είσαι, εντάξει, όχι ακριβώς σαν οδική πορεία, αλλά μέσα σε μια στην κορυφή σχετικά. Στην κορυφή ήταν, Ναι, άμα είσαι εκεί, δεν σου βγαίνει να σταματήσεις. Λες, πάμε, υπάρχει κι άλλο. Άμα έχεις όμως έτσι κάπως το ένστικτο να δεις ότι άμα συνεχίσω θα πάω προς τα κάτω και δεν θέλω, γιατί θα χαλάσω το legacy, αυτό πραγματικά, αυτό θέλει και έτσι, να σου πω τώρα, πρέπει να έχεις, ρε παιδί μου, και θάρρος και να αγαπάς πάρα πολύ αυτό που κάνεις. Το πιστεύω. Γιατί δεν είναι απλά ότι κάνεις μια δουλειά και βγαίνεις στη σύνταξη, είναι ότι σταματάς να κάνεις αυτό που σου αρέσει περισσότερο από όλα. Αυτό σου προκαλεί εσένα, αν θες να πούμε θλίψη, γιατί είδες τώρα, ας πούμε, οι Sabbath σταματήσαν. Όπως είπαμε, οι Slayer σταματήσαν. Ανακοίνωσε ο Mustaine ότι οι Megadeth σταματάνε. Είπε ότι είναι το τελευταίο tour θα είναι φέτος. Έτσι είπε, εν πάση περιπτώσει, και μετά σταματάει. Ότι σιγά σιγά κλείνουν κεφάλαια αυτής της περίοδου. Κοίταξε, πρέπει να κλείσουν κάποια στιγμή. Δεν είναι ευχάριστο, αλλά πρέπει να κλείσουν για να ανοίξουν άλλα κεφάλαια. Γιατί όσο υπάρχουν αυτά τα κεφάλαια ανοιχτά, δεν θα υπάρξει ποτέ χώρος στη νέα γενιά, στους νέους rockstars, στις νέες τεράστιες. Γιατί μέχρι τώρα, όποιον και να ρωτήσεις, μα καλά, μπορεί μια μπάντα άλλη πέρα από τους Metallica να γεμίζει τη στάδια. Θα σου πει όχι. Ναι, αλλά υπάρχουν ακόμα οι Metallica. Πώς να υπάρξει κάποια άλλη μπάντα για να κάνει το ίδιο. Πίστεψε με, άμα σταματήσουν όταν και φύγουν τα μεγάλα ονόματα, θα βρεθούν άλλα μεγάλα ονόματα, γιατί έτσι πάει. Απλά τώρα δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε. Αλλά όσο κλείνουν αυτά τα κεφάλαια, ανοίγουν άλλα. Και θα γεμίσουν πάλι αρένες και θα κάνουν κάτι αντίστοιχο. Έχεις εντοπίσει μπάντες που είναι, ρε παιδί μου, το επόμενο big thing, τα επόμενα μεγάλα, ας πούμε, κεφάλαια αυτού του χώρου? Δεν είμαι σίγουρη αυτή τη στιγμή. Δεν είμαι σίγουρη, γιατί δεν μπορώ. Έχω ακόμα τις συγκρίσεις τύπου Metallica, Maiden. Δεν μπορώ να το δω. Άρα, άμα δεν έχεις εντοπίσει κάτι τέτοιο, εσύ που είσαι και μέσα στο χώρο... Θα έρθει μετά, πιστεύω. Θα έρθει. Δηλαδή, οργανικά ότι θα καλύψει, ας πούμε, το κάπως κενό. Θα βγει, ναι. Κάπως θα βγει. Θα γίνει γιατί θα υπάρχει ανάγκη για να συμβεί. Οπότε θα εμφανιστεί. Αν δεν έχει ήδη εμφανιστεί, θα εμφανιστεί. Αν υπάρχει ήδη, θα γίνει ακόμα πιο προφανές ότι εκεί πάει. Τώρα έχει επισκιαστεί από τα τεράστια ονόματα που ακόμα περιοδεύουν. Σου αρέσει το πιο σύγχρονο metal η σύγχρονη, ας πούμε, η σύγχρονη εκδοχή αυτής της μουσικής? Για να δώσουμε ένα παράδειγμα. Ξέρω εγώ, σε είδος ή σε μπάντα? Όταν λέμε σε είδος, τι εννοούμε? Παραδείγματος χάρη, ωραία, να μην πω από Έλληνες, να πούμε, ας πούμε, από μπάντες οι οποίες είναι ανερχόμενες και έχουν πιο μοντέρνο metal, Slaughter to Prevail. Αυτά τα πράγματα, σε αυτή την κατηγορία. Ναι, έχουν
όχι απαραίτητα κάτι που θα με τραβήξει πολύ. Που είναι πολύ μοντέρνο. Υπάρχουν μπάντες με πολύ μοντέρνο ήχο που μου αρέσουν. Υπάρχουν και τα πιο alternative που θα μου αρέσουν. Δεν βάζω παροπίδες. Αν κάποιος έχει έναν ήχο που θα με τραβήξει, ό,τι και να είναι, θα πω ναι, εδώ είμαστε. Τώρα, Falling in reverse, που ήδη έχουν αρχίσει και γεμίζουν, ας πούμε, στάδια. δεν τρελαίνομαι γι' αυτό. Αυτό το στυλ όχι. Έχει πέσει πάρα πολύ δουλειά στην εικόνα. Έχουν βιντεοκλιπάρες. Δεν ξέρω τι λεφτά δίνουν για αυτά τα βιντεοκλιπ. Δεν ξέρω. Πολλά. Δεν ξέρω, δεν Πολλά. υπάρχουν αυτά. Αλλά νομίζω έχουμε πάει λίγο περισσότερο στο image και φεύγουμε λίγο από τον ήχο. Έτσι νιώθω. Ενώ ας πούμε μπάντες, να σου πω τώρα, Spirit Box. Spirit Box, οκ. Πιο πριν από αυτό, Ginger. Βλέπεις, ρε παιδί μου, ότι υπάρχει η μουσική, είναι παιχταράδες. Δηλαδή, τι γίνεται εδώ, τι παίζει εδώ. Η Ginger ήταν αποκάλυψη στο release. Πότε παίξανε, πριν... 2 χρόνια. Ναι, κάπου εκεί. Κάπου, ναι. Εγώ εκεί τους είδα. Και μ' άρεσαν πάρα πολύ, έπαθα την πλάκα μου. Και νομίζω ότι τους βοήθησε, και, όχι ότι δεν αξίζει μπάντα, δεν λέω αυτό το πράγμα, αλλά τους βοήθησε πολύ και το γεγονός του Ρωσο-Ουκρανικού πολέμου. Προώθησε λίγο και όλα τα σχήματα. Δηλαδή, αν θυμάσαι εκείνη την περίοδο, ειδικά πρώτο-δεύτερο χρόνο, του ράρανε πάρα πολύ. Αλλά το αξίζαν, όντως ήταν πάρα πολύ ωραία. Και η τραγουδίστρια η Τατιάνα, πώς το κάνουν αυτό το πράγμα? Πώς γίνεται να μπορείς να τραγουδάς και βρώμικα και καθαρά φωνητικά ταυτόχρονα στο ίδιο κομμάτι? Είναι θέμα τεχνικής. Επειδή το κάνω κι εγώ, είναι θέμα τεχνικής. Πρέπει να λιώσεις στην εξάσκηση. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι όλα θέμα τεχνικής. Δεν μπορείς να το κάνεις χωρίς να ελέγχεις τα πνευμόνια, τους μυς, το λαιμό στα πάντα, γιατί θα τα καταστρέψεις, έτσι. Έχω προσπαθήσει να το κάνω και βήχω μετά σαν αυτό σημαίνει ότι έχεις κάνει ζημιά. Ναι. Δεν γίνεται με τίποτα. Όχι. Το κάνεις λάθος. Εσύ. Καλά, σίγουρα το κάνω λάθος, γιατί δεν είμαι τραγουδιστής. Απλά σου λέω πώς τα καταφέρνουν, και ειδικά για τις γυναίκες. Γιατί νομίζω ότι είναι πιο εύκολο για να κάνει τα βαριά φωνητικά για έναν άντρα, είναι πιο εύκολο λόγω της χρειάς. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ή κάνω λάθος? Δεν το γνωρίζω, Έχει φαντάζομαι. να κάνει με το... πώς να πω, τι έκταση έχει η φωνή σου. Υπάρχουν... Περιορισμένη. Μην το λες. Και όλα θέμα πρακτικής είναι. Αλλά υπάρχουν φωνές γυναικείες που μπορούν να πάνε και σε πιο χαμηλές νότες. Υπάρχουν αντρικές φωνές που μπορούν να πιάσουν πολύ ψηλές νότες. Είναι λίγο πού φτάνει η έκτασή σου. Και μετά, όσον αφορά τα brutal, είναι θέμα και το πώς θα τοποθετήσεις τον αέρα που βγαίνει για να γίνει και πιο μπάσος, να γίνει πιο... πώς να το πω τώρα... τύπου πιο black metal, λίγο πιο οξύς, λίγο πιο... Κροκοδιλέ. Κροκοδιλέ. Ακούεις ένα αλιγάτορος που βρυχάται. Οκ. Πρώτη φορά το ακούω αυτό, ωραίο. Κοίτα, αυτό το έπιασα από τον Alex the Terrible. Αυτό που σου λέγα πριν από Slaughter to Prevail, ο οποίος κάνει αυτό το κροτάλισμα. Καλά, αυτός κάνει κάτι χαμηλά που δεν είναι καν το μικρόφωνο κοντά. Ναι, ρε. Και κάνει το ουρλιάζει και ακούγονται μπροστά όλοι, ας πούμε, τους έχει πιάσει όλους. Δηλαδή, έχει. Αλλά τώρα αυτός δεν πάει και καλά, έτσι. Τόσο ώρα παλεύει με αρκούδες, ξέρω εγώ. Τι να πω. Ναι, εποχή. Ναι. Πρέπει κάτι να δείξεις. Είναι αυτό που είπες και εσύ, ότι βέβαια η μουσική τους είναι ωραία. Δεν θέλω να τους αδικήσω. Εμένα μου αρέσει η μουσική τους, αλλά είναι αυτό ότι πρέπει να δείξουν πολύ στην εικόνα. Δηλαδή, να παλεύουν με αρκούδες. Αυτός νομίζω ότι δεν είναι... Εντάξει, υπάρχουν αυτοί που κάνουν πράγματα για να κάνουν πράγματα, για να το δείξουν, και υπάρχουν και αυτοί που έχουν, ρε παιδί μου, την τρέλα και το γκάλο και βλέπεις ότι εδώ πέρα κάπου έχει χαλάσει λίγο, κάτι έχουμε χάσει. Αυτός είναι σε αυτή την κατηγορία. Δεν πας έτσι, παιδιά, να πάει να παλέψεις με την αρκούδα. Δεν πας. Έχω δει τα βίντεο και λέω, έχεις αυτοκτονικές τάσεις? Εντάξει, μπορεί να είναι φιλική αρκούδα, μπορεί να την ξέρει. Τι φιλική αρκούδα, ό,τι και να είναι, λίγο κάτι να μην του κάθεται καλά. Σε έχει κάνει φέτες. Κοίτα, προλαβαίνεις. Εγώ θα σου πω το εξής. Είμαι γεννηθής το 85, οπότε εγώ θυμάμαι, έχω ανάμνηση
στη γειτονιά μου, έχω μεγαλώσει στο Χαϊδάρι Περιστέρι, έχω ανάμνηση να έρχεται ο Αρκουδιάρης και Ω, είχε μια αρκούδα μαζί του. ωραία. Δεν λέω ότι παλεύει με κάτι τέτοιο, αλλά θυμάμαι ρε παιδί μου ότι είχε την αρκούδα. Από τότε που η κακοποίηση των ζώων πέρνα για βαβά. Ω, καλά είσαι. Θα σου πω κάτι, μπορεί να μην το πιστέψεις, στο ορκίζομαι αυτό τώρα, ο γείτονάς μου απέναντι είχε λιοντάρι. Πού το είχε, στο μπαλκόνι? Είχε λιοντάρι και το έβγαζε στην αυλή του κάπως κάπου και επειδή το θυμήθηκα πρόσφατα και ρώτησα την μητέρα μου και μου λέει ναι ισχύει, Δεν είμαστε καλά. είχε για ένα διάστημα κάπου τότε από ένα ζωολογικό κήπο του είχε κάτσει και είχε μία περίοδο λιοντάρι. Είχε μία, νομίζω, κανονικό λιοντάρι. Λιοντάρι στο Χαϊδάρι. Τι λες τώρα? Ναι, και το έδαινε στην κολόνα. Wow. Το έδαινε στην κολόνα. Ναι. Άμα είναι κανένα από εκεί θα το θυμηθεί. Σου λέω, εγώ νόμιζα ότι μπορεί να το χάθει στον ύπνο μου κάτι τέτοιο και ρώτησα τη μητέρα μου και της λέω ρε μάνα, ισχύει αυτό, το θυμάμαι. Γιατί παίζει να ήμουν 5 χρονών τότε. Τέλη 80, αρχές 90. Ναι. Είχε λιοντάρι. Ο Αρκουδιάρης ήταν ένα στάνταρ που ερχόταν με την αρκούδα. Τι λες τώρα? Εντάξει, όχι, κακό αυτό, άσχημο, γιατί καταλαβαίνω ότι και ο κόσμος δεν είχε ιδέα ότι αυτό τώρα είναι κακοποιητικό. Εντάξει, είναι μια άλλη εποχή. Ναι. Δηλαδή τώρα μιλάμε πριν από 30-35 χρόνια. Είναι μια άλλη εποχή, μια άλλη κατάσταση τελείως. Πρέπει να κρίνεις τα δεδομένα σύμφωνα με τις συνθήκες της εποχής. Ναι, ισχύει. Δηλαδή τότε τους φαινόταν φυσιολογικό. Υπήρχε ο τύπος ο οποίος είχε ο Αρκουδιάρης που λέμε που είχε την αρκούδα, υπήρχε αυτός που είχε τη λατέρνα, πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν πλέον, αλλά ήταν... Ναι. Δηλαδή εγώ τα πρόλαβα, έχω κάποιες μικρές αναμνήσεις από εκεί. Και είχαμε και τον τύπο με το λιοντάρι. Καλά, φοβερό αυτό. Φοβερό. Ναι. Τι να απέγινε αυτός και το λιοντάρι. Καλά, το λιοντάρι. Τι ξέρω από άμα μου πεις ότι τον έφαγε, θα χαρώ. Αλλά θα το ξέραμε, θα είχε μείνει κάπου στην ιστορία ότι συνέβη κάπου στο Χαϊδάρι, λιοντάρι έφαγε το αφεντικό του. Θα το ψάξω αυτό. Σου λέω, είναι μια ανάμνηση που είχε ταυτεί και πρόσφατα, ξέρεις, μου ήρθε στο μυαλό και θα το ψάξω. Δεν μπορεί. Θα υπάρχουν και άλλοι που θα το θυμούνται. Μπορεί να υπάρχει, ας πούμε, κάποια ιστορία πίσω από αυτό. Πώς βρέθηκε. Απλά ήταν ένας γείτονας που το έβγαζε, ξέρω εγώ, και το έδαινε εκεί στην κολόνα και το βλέπαμε όλοι για ένα διάστημα. Wow. Εντάξει. Τώρα μόνο στο Αττικό Πάρκο. Ναι. Μόνο εκεί. Κοίτα, να σου πω κάτι. Φανταζόμαι ότι είσαι υπέρ των ζωολογικών κήπων ή όχι. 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 Δεν ξέρω πλέον βέβαια που υπάρχει φυσικό περιβάλλον να υπάρχουν τα ζώα ανενόχλητα. Γιατί καταστρέφεται συνέχεια το φυσικό τους περιβάλλον. Και λέει, οι ζωολογικοί κήποι που υποτίθεται υποστηρίζουν ότι κρατάνε τα ζώα για να... Ας πω, ζώα που είναι υπό εξαφάνιση, ζώα που δεν έχουν το δικό τους φυσικό περιβάλλον πλέον. Όχι ότι πας εκεί και τα βλέπεις για διασκέδαση, αλλά και πάλι είναι ένα περιορισμένο... Δεν νομίζω ότι οι ζωολογικοί κήποι λειτουργούν έτσι, σαν καταφύγιο. Νομίζω ότι είναι πιο πολύ σαν... για έκθεση. Για δηλαδή, έκθεση, όχι, αυτό πώς μπορείς άσχημο, να δεις πολύ άσχημο, ένα λιοντάρι. Πολύ άσχημο. Περίμενε, τώρα θυμήθηκα κάτι άλλο. Πω θα σου δώσω ένα πολύ... Είχε ο γείτονας, λέει, και... Όχι, περίμενε. Αυτό ήταν μέχρι τα σίγουρα δεκαετία του 90. Ας πούμε τσίρκο είχες πάει. Ναι. Είχα πάει και εγώ που είχε μέσα ζώα και είχε και λιοντάρια. Τώρα βέβαια τα σύγχρονα τα τσίρκα δεν έχουν τέτοια. Δηλαδή ένα που είχε έρθει τώρα στην Αλή μου δεν είχε καθόλου ζώα μέσα. Μάλλον το έχουν κόψει αυτό, αλλά ας πούμε τα ζώα ήταν στάνταρ κομμάτι σε αυτό. Δηλαδή και εκεί είχα δει... Δεν θυμάμαι έχω αναμνήσεις για τσίρκο που δεν ήταν με ζώα. Δεν θυμάμαι δηλαδή τύπου βγάζουμε τις αρκούδες στα λιοντάρια και τέτοια. Λιοντάρια, αντιλόπες, νομίζω είχε και ελέφαντες και τέτοια. Αντιλόπες, ναι. Συγκεκριμένα. Νιώθω παππούς τώρα, πόσο παλιά λες να είχα πάει. Το ξέρω ότι ειδικά 80s, 90s έπαιζε πάρα πολύ και ήταν και
πολύ συνηθισμένο η έξοδος της οικογένειας. Θα πάει στο τσίρκο, ρε παιδί Ναι, μου, και θα τσίρκο είναι, Μεντράνο. ναι, εκείνη τα ζώα, τα οποία ξέρω ότι ήταν σε άθλιες συνθήκες. Άθλιες συνθήκες. Δεν μιλάμε για φρίκι το πώς τα είχαν. Ναι, δεν το γνώριζω αυτό. Βέβαια, απ' την άλλη, ας πούμε, εγώ είμαι υπέρ του ζωολογικού κήπου. Απ' την άποψη, είμαι σίγουρος ότι εκεί τουλάχιστον τα φροντίζουν. Εννοείται ότι και εγώ δεν θέλω να κακοποιείται κανένα ζώο. Δεν μ' αρέσει. Αλλά είναι μια καλή ευκαιρία να δεις ένα ζώο πώς είναι από κοντά. Δηλαδή, αν έχεις πάει στο ζωολογικό κήπο, αν έχεις επισκεφτεί, εγώ που έχω πάει και έχω δει, με είχε εντυπωσιάσει πώς είναι να βλέπεις μια καμιλοπάρδαλη από κοντά. Η οποία είναι Ναι, τεράστια. ναι, ναι, ναι. Στην τηλεόραση δεν μπορείς να καταλάβεις το μέγεθος της. Μμμ. Πώς είναι Ισχύει. ένας ελέφαντας από κοντά. Πώς είναι να βλέπεις λύκους. Ναι, απ' την άλλη σίγουρα δεν είναι... Δηλαδή είμαι κάπου ανάμεσα σε αυτό που πιστεύεις εσύ, σε αυτό που λες και στο ότι ίσως σε μαγεύει όλο αυτό το πράγμα και θες να το δεις και από κοντά. Ναι, σίγουρα θες να το δεις από κοντά. Αλλά όπως και να έχει, σε τι συνθήκες είναι. Άμα είναι έστω να είναι. Ευελπιστώ να είναι καλές, ειδικά εκεί σε αυτά τα πάρκα. Όλοι αυτό ευελπιστούμε. Ωραία. Περνάω σε άλλο θέμα τώρα, φεύγουμε από τα ζώα. Πότε η Ελίνα έγινε Hellfire? Πότε ξεκίνησε αυτή η περσόνα? Όταν ξεκίνησα και το προσωπικό μου σχήμα, το Afterblood, ε, έμεινε αυτό το όνομα, Χελίνα, αλλά και Χέλ όπως η νορβηγική θεά του κάτω κόσμου, που είναι μισό-μισό Το το ψάξα, το πρόσωπο. βρήκα. Το βρήκες, Το ναι. βρήκα, το ψάξα. Γιατί Ναι, λέω τι σημαίνει αυτό και το ψάχνα. ναι. Οκ, άρα από το Hell είναι από εκεί και Μμμ. το Pyre, Το Pyre, άστο, μην το ψάχνεις. Είναι ολόκληρη ιστορία. πες τη. Δεν θες. Είναι στην άκρη αυτό. Οκ, αλλά έμεινε Hellfire. Έμεινε, ναι. Λοιπόν, άκουγα, είχα βάλει όλα τα σχήματα στα οποία συμμετείχες. Okay. Με συγχωρείς. Προκειμένου να ακούσω, ξέρεις, τη μουσική. Μου έκανε εντύπωση, επειδή είπες, ξεκίνησες με Afterblood, ότι έχει το λιγότερο, βασικά δεν έχει κοινό, έχει το λιγότερο κοινό από όλες τις μπάντες. Παρ' όλα αυτά, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Μ' άρεσε Ναι. το περιεχόμενο της μουσικής. Ναι, και εμένα. Η μπάντα αυτή σταμάτησε κιόλας, άδοξα. Την έφαγε η σύνθεση των ατόμων, να το πω και έτσι. Εσύ εκεί ξεκίνησες ως... Φωνή. Εγώ το ξεκίνησα το σχήμα. Μετά συνεργάστηκα με έναν κιθαρίστα, άρχισαμε να γράφουμε κάποια κομμάτια, μπήκανε μετά κάποια άτομα, άλλαξε πολύ. Αλλάξανε οι συνθέσεις, δηλαδή μπήκανε οι άλλοι, φύγανε άλλοι. Το πώς είχε φτάσει σε ένα σημείο, φαινόταν ότι είμαστε καλά, είναι καλά. Τελικά δεν ήταν. Υπήρχε πολύ μεγάλη αντιπαράθεση και όχι καλό μάλλον vibe στο πώς Γιατί, ήταν. πού κοντράρατε? Τι να σου πω, η φάση που σταμάτησε είναι στη φάση που εγώ άρχισα να κάνω κάποια πράγματα, δηλαδή ασχολήθηκα με νερβόζα, έγινα μαμά, ταυτόχρονα έγινε αυτό, με απορρόφησαν άλλα πράγματα και έμεινε λίγο πίσω και αυτό δεν ήταν σύμφωνο με τα άτομα στην μπάντα και υπήρχε μετά κόντρα από αυτό. Κοίτα, είναι δύσκολη πίστα το να κάνεις αυτή τη δουλειά και να είσαι μαμά. Είναι δύσκολη πίστα. Δηλαδή θα σε ρωτούσα έτσι κι αλλιώς πώς θα καταφέρνεις να τα ισορροπείς όλα αυτά τα πράγματα. Κοίταξε, είναι ότι πιο δύσκολο μπορείς να κάνεις. Είναι απίστευτα απαιτητικό. Δεν μπορούσα να φανταστώ όλα αυτά που περνάει μια γυναίκα όταν γίνεται μαμά. Έχεις μια ιδέα, δεν μπορείς να το αντιληφθείς μέχρι να συμβεί. Και δεν μπορείς να αντιληφθείς και όλες τις αλλαγές που συμβαίνουν και από έξω και από μέσα. Ξέρουμε το από μέσα, γιατί είναι μια τεράστια αλλαγή στη ζωή, αλλά βλέπεις κιόλας και την αλλαγή και από το απ' έξω, δηλαδή ξαφνικά έχεις άλλη διαφορετική αντιμετώπιση
αραιώνει ο κόσμος γύρω σου. Γίνεσαι πιο, δηλαδή, είσαι μαμά τώρα. Καταλαβες. Δηλαδή βγαίνει αυτό το... δεν μπορείς να δείξεις κάτι άλλο και θέλει να παλέψεις ακόμα περισσότερο για να πεις ότι ξέρεις τι μπορώ. Μπορώ και το ένα και το άλλο. Πάντα με ένα μέτρο. Δηλαδή, εγώ δεν μπορούσα, επειδή εγώ μεγάλωσα χωρίς μαμά, ξέρω πόσο σημαντική είναι η παρουσία της μητέρας και δεν μπορώ να μην είμαι ενεργή μαμά. Θέλω να είμαι εκεί και θέλω να δώσω ό,τι μπορώ και τι να σου πω, μαθαίνω, προσπαθώ να είμαι κάθε φορά καλύτερη, μαθαίνω μαζί με την κόρη μου και προχωράμε. Δηλαδή τώρα είναι 3 χρονών, έχω πάρει 150 μαθήματα ζωής ήδη από το toddler. Ε, το θέμα είναι ότι έχω κάνει συμβιβασμούς για να μπορώ να είμαι παρούσα στη ζωή της. Δηλαδή, η Νερβόζα έχουν 2 μπασίστριες για αυτό το λόγο. Γιατί η Νερβόζα σαν μπάντα κάνουν περιοδίες ασταμάτητα. Είναι κάθε μήνα στο δρόμο. Δεν γινόταν να ακολουθήσω. Ήθελα να είμαι σπίτι με τη μικρή. Μπορώ να είμαι σε κάποια, μπορώ να είμαι στο συνθετικό, μπορώ με κάποιες περιοδίες, δεν γίνεται σε όλες, παιδιά. Δεν μπορώ να το γράψω, να πω γεια σας τώρα τα λέμε. Και να είχα, ρε παιδί μου, να σου πω, 15 νταντάδες και να είχαν αναλάβει. Δεν θέλω. Θέλω να είμαι εκεί, γιατί ξέρω πόσο σημαντική είναι η παρουσία, γιατί έχω βιώσει πώς είναι να μην έχεις. Οπότε δεν διανοούμε να μην είμαι εκεί. Οπότε αυτό είναι που σου είχα πει στην αρχή, ότι αν δεν ήταν, ας πούμε, μόνο ελεύθερη, δεν ήμουν μαμά ή οτιδήποτε, θα είχα κάνει 150 πράγματα παραπάνω. Αυτή τη στιγμή έχω βρει μια ισορροπία που να συνεχίζω να προχωράω και να εξελίσσομαι, χωρίς να μένω πίσω και στο ρόλο αυτό. Αυτό είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Το Ναι, πιο. το φαντάζομαι και συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που είπες, ότι τα παιδιά μας δίνουν μαθήματα. Ναι, Δηλαδή, και μπορεί για ένα νέο γονιό να είναι περισσότερα τα μαθήματα που παίρνεις από τα μαθήματα που δίνεις. ναι, Δηλαδή, ναι, σε οριμάζει διαφορετικά. ναι. Και μαθαίνεις, πρέπει από πριν, βασικά, πριν μπει στο παιχνίδι, να ξέρεις όλα τα τραύματα που έχεις, γιατί όλοι μπαίνουν στο παιχνίδι με κάποια τραύματα. Είτε είναι μεγάλα είτε είναι μικρά, έχουν κάποια θεματάκια. Έτσι, όλοι μας. Που μεγαλώνοντας, ως ενήλικες έχουμε μάθει να τα διαχειριζόμαστε, έχουμε μάθει πολύ να τα βάζουμε και κάτω από το χαλάκι, να μην δίνουμε σημασία. Με το που έρχεται ένα παιδί, όλα βγαίνουν στην επιφάνεια. Όλα. Ό,τι θέματα έχεις βγαίνουν στην επιφάνεια. Γίνεσαι, ξεβρακώνεσαι, πώς να στο πω, ρε παιδί μου. Πρέπει να ξέρεις να τα διαχειριστείς για να μην τα περάσεις στην επόμενη γενιά. Κάτι, ας πούμε, που δεν κάνανε οι γονείς μας και οι γονείς τους και οι γονείς. Θεωρώ ότι η δική μας γενιά προσπαθεί να σταματήσει αυτόν τον κύκλο του συνεχίζω το τραύμα. Φώναζε ο παππούς στον μπαμπά, φωνάζει ο μπαμπάς στην κόρη. Ξέρεις, κατάλαβες τώρα. Κακοποιητικές συμπεριφορές που μπορεί να θεωρούνται σαν και normal. Άστο το παιδί να κλαίει. Άμορ θα μάθει. Ας φάει καμιά σφαλιάρα. Δεν είναι... Δηλαδή πράγματα τα οποία σου λέει πώς θα μάθει στην κοινωνία. Τι να μάθει στην κοινωνία, ρε άνθρωπο. Πρέπει να μάθει δηλαδή με κακοποίηση. Πρέπει να Όχι, μάθει σίγουρα όχι με κακοποίηση. Είναι πολύ μεγάλη κουβέντα αυτή. Δηλαδή, από τη μία, ναι, νιώθω κι εγώ ότι η γενιά μας είναι αυτή η οποία είναι αυτή που είπε ναι, έχω προβλήματα και πρέπει να τα αντιμετωπίσω για να γίνω καλύτερος για μένα, και αν γίνω καλύτερος για μένα θα γίνω καλύτερος και για το παιδί μου. Σε αυτό το κομμάτι συμφωνώ μαζί σου, ότι ήταν καλό. Δεν ξέρω αν συμφωνώ με το πολύ ντάντεμα. Δεν είπα ντάντεμα. Όχι, όχι, όχι. Δεν Δυστυχώς μιλάμε όμως για... αυτό συμβαίνει. Δεν μιλάμε φτάνω στο άλλο άκρο. Τα δύο άκρα πάντα είναι λάθος. Είτε το ένα είτε το άλλο. Όχι πάμε στο ντάντεμα, όχι πάμε τα πάντα απεριόριστα και ελεύθερα και ό,τι θέλεις. Ο ρόλος του γονιού είναι να δίνει ένα μέτρο, να δίνει να θέτει κάποια όρια. Για μας που είμαστε μουσική, ένα τέμπο. Και ένα τέμπο, σίγουρα. Αλλά τα όρια είναι πολύ Για εσάς που είστε σημαντικά. μουσική, μάλλον, γιατί εγώ δεν είμαι. Αλλά ναι, σίγουρα πρέπει να δίνει ένα μέτρο. Το καταλαβαίνω. Το θέμα είναι πώς το κάνει. Μπορεί να το κάνεις με το να ουρλιάζεις, να φωνάζεις, να χτυπάς. Μπορεί να το κάνεις και με πολύ πιο ήρεμο, σταθερό μεν,
εκεί. Δηλαδή δεν αλλάζω, είναι αυτό που λέω, ήρεμα το λέω, αλλά εκεί δεν αλλάζω, δεν θα μου την πάρεις, χωρίς να χρειάζεται να βγάλω, πώς να σου πω, νεύρα. Μπορείς να το κάνεις και ήρεμα, χωρίς να χαλάς τα όρια. Και αυτό είναι το πιο δύσκολο, το ξέρω. Που είναι πολύ πιο εύκολο να φωνάξεις, είναι πολύ πιο εύκολο γιατί σε φτάνει, εντάξει, Ναι, ένα να παιδάκι εκνευριστείς, θα να τρελαθεί, δεν εκραγείς. γίνεται. Όπως και είπες, είναι πολύ εύκολο θα φτάσει στο σημείο να πεις χέσε μας, κάνω τι θες, όχ, ξέρω εγώ. Ναι, οπότε βλέπω ότι από τη μία θεραπεύουμε αυτό το κομμάτι, δηλαδή το να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι εμείς, αλλά απ' την άλλη, και αυτό είναι η δική μου αίσθηση από την εμπειρία που αντλώ εγώ, ας πούμε, από αυτά που βλέπω και από γύρω μου, ότι από την άλλη, δυστυχώς, επειδή δεν βάζουν με όρια οι περισσότεροι, ε, ή δυσκολεύονται να βάλουν όρια, ότι η γενιά αυτή θα αντιμετωπίσει άλλο πρόβλημα. Αν δεν βάλεις όρια, πας πάλι βαδίζεις επικίνδυνα. Μμ. Θα έχεις άλλα θέματα σίγουρα. Σίγουρα. Είναι πολύ λεπτή η ισορροπία και είναι πολύ δύσκολο, ξαναλέω, να μπορείς να βάλεις αυτά τα όρια χωρίς να βγάλεις είτε λεκτική είτε σωματική βία. Θέλει ρε παιδί μου εκείνη την ώρα τα χρειάζεσαι. Δεν θα φωνάξω τώρα, δεν θα φωνάξω. Θα πρέπει να μείνω όμως σταθερή στη θέση μου. Και επίσης η γενιά αυτή και οι επόμενες γενιές έχουν κάτι που δίνουν πολύ περισσότερο ενεργό ρόλο στον πατέρα. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί στις προηγούμενες γενιές ο πατέρας μπορεί να ήταν από τουρίστας μέχρι κάνω τα βασικά και δεν χρειάζομαι. Ο πατέρας είναι πολύ σημαντικός στο παιδί. Το ίδιο με τη μητέρα, θα έλεγα. Βεβαίως Το το ίδιο ίδιο. και οι δύο οι γονείς. Το Ναι. ίδιο. Και πόσο ενεργά ασχολούνται και πόσο σημασία δίνουν και το τι λένε και όλα. Και το βλέπω πλέον ότι έχουν ενεργό ρόλο οι μπαμπάδες, ασχολούνται, είναι εκεί. Βλέπεις πολλούς μπαμπάδες που είναι μπαμπάς και μαμά μαζί. Δηλαδή δεν είναι θα τον αφήσεις μόνο του με ένα παιδί και θα σου πει ο πατέρα τι κάνω. Δεν ξέρω τίποτα, τι γίνεται. Ξέρει να κάνει τα πάντα και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ, δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο για τις επόμενες γενιές. Καλά, σίγουρα. Ναι, και έτσι θα έπρεπε να είναι. Εντάξει, βέβαια, ε, σίγουρα οι γονείς είναι και οι δύο ίσοι και πρέπει να είναι απέναντι στο παιδί. Δεν είναι οι ίδιοι. Εγώ δηλαδή πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχουν διαφορετικοί ρόλοι Ισχύει, βέβαια. στο πατέρα. Δηλαδή, αλλιώς είναι με τον μπαμπά, αλλιώς είναι με τη μαμά. Αλλά εννοείται ότι πρέπει να συμμετέχουν και οι δύο. Αυτό είναι, το βλέπω και εγώ ότι είναι απαραίτητο. Μμμ. Όπως και να είναι. Ναι, ναι, ναι. Όπως και να είναι η σχέση μεταξύ των γονέων, πρέπει τουλάχιστον με το παιδί να είναι συσπηρωμένη. Μμμ. Ναι. Και νομίζω ότι και αυτό θα γίνει. Γιατί παλιά υπήρχε, ρε παιδί μου, μια έντονη κόντρα όταν οι γονείς τσακώνονταν, μεταφερόντουσαν όλα αυτά και στα παιδιά. Ναι. Ο τσακωμός, όλη αυτή η ένταση, καμία φορά και η ευθύνη. Ναι. Φαντάσου τώρα να Ναι, πρέπει ναι. ένα παιδί να διαχειριστεί ένα τέτοιο πράγμα που είναι όλος του ο κόσμος και γκρεμίζεται. Μην το λες καμιά φορά. Τις περισσότερες φορές έπεφτε η ευθύνη. Και το ήταν και πώς να σου πω, ξεκάθαρα το λέγανε. Πολύ άσχημο. Πράγματα που τα λένε, τα κάνουν και νομίζουν ότι περνάνε στο έτσι γιατί λόγια. Τα λόγια αυτά έχουν δύναμη να σφάξουν. Δηλαδή δεν είναι λόγια που μένουν και μετά σε χαρακτηρίζουν σαν άνθρωπο. Σου έχουν κλονίσει την αυτοπεποίθηση, σου στερούν πράγματα. Γι' αυτό είναι τεράστιος ο ρόλος του γονέα, δυστυχώς. Γιατί αναγκαστικά μέσα στο πρόγραμμα είναι να κάνουμε όλοι λάθη, αλλά τουλάχιστον να προσπαθούμε να είναι όσο το δυνατόν πιο ανώδυνα. Ναι, και τα άτομα τα θυμούνται όλα. Ό,τι και να πεις το θυμούνται, το καταγράφουν. Αφού είσαι ο κόσμος τους. Είσαι η πρώτη τους κοινωνία και όλος τους ο κόσμος. Πώς να μην το θυμούνται. Αν η κόρη σου πει ότι θέλει να κάνει αυτό που κάνει και η μαμά, Βεβαίως. είσαι ανοιχτή σε κάτι τέτοιο, να ασχοληθεί με αυτή τη μουσική και να κάνει αυτή τη δουλειά και να... Αμέ, Ή βέβαια. και με τον μπαμπά, γιατί και ο μπαμπάς της ασχολείται με αυτή τη μουσική. Μμμ. Με μεγάλη μας χαρά, βεβαίως. Να κάνει ό,τι την κάνει χαρούμενη. Εγώ αυτό θέλω, να είναι χαρούμενη. Ευτυχισμένη στο μεγάλο πλάνο,
Αυτό είναι βέβαια κάτι διαρκείας, αλλά ό,τι σε κάνει χαρούμενη, κάντο. Επειδή είναι έντονη και σκληρή αυτή η μουσική, είναι κάτι το οποίο της έχετε δείξει τι είναι πάνω κάτω, δηλαδή έχει ακούσει η μουσική σου ή... Με βλέπει, έχει μάθει να κάνει brutal το παιδί. Με βλέπει Σοβαρά. με coarse paint και γελάμε. Sorry. Είδες, ενώ λέω σε όλους κλείστε το, εγώ τα άφησα ανοιχτό. Απαράδεκτος. Δεν πειράζει. Κλείνουν και τα φώτα από εκεί. Πού, τι έκλεισε? Τα φώτα εδώ. Έχω το άλλο. Ναι, με συγχωρείς, για πες. Από 6 μηνών έχω βίντεο που έχω βάλει coarse paint και πάω και τις τραγουδάω με brutal φωνητικά. Και... Αλήθεια, ζώρικο. Γελάει, ξεκαρτίζεται, χαίρεται. Δεν την έχω δει ούτε όχι να τρομάξει, ούτε καν να είναι αυτό, ξέρεις. Σου πέρασε από το μυαλό ότι κάτι τέτοιο μπορεί να την τρομάξει? Το έκανα την πρώτη φορά λίγο πιο επιφυλακτικά, αλλά με το που είδα ότι ενθουσιάστηκε και γέλαγε και κάθε φορά που με βλέπει έτσι της αρέσει πάρα πολύ, πλέον έχω τόσο υλικό από τέτοια βιντεάκια που το σκέφτομαι πάρα πολύ να κάνω κανένα Instagram, κανένα TikTok με τέτοια. Εντάξει, σκέφτομαι λίγο, πρέπει να εκθέσω το παιδάκι, να μην το... Άμα βρω τίποτα που δεν πολύ φαίνεται... Βάψε και το παιδί με τέτοιο. Τώρα, βάλουμε coarse paint στο παιδί. Πιο μετά. Τώρα δεν κάνει για το δέρμα, ρε παιδί μου. Εντάξει, κοίτα, απόκριες και τέτοια πράγματα φαντάζομαι ότι θα αρχίσει να ντύνεται τύπου Kiss, ξέρεις, τέτοιες στολές. Ή θα πάμε σε πιο σκληρά? Κατευθείαν. King Diamond. Οκ, είναι λίγο δύσκολο να φτιάξουμε το King Diamond το make-up, αλλά θα πάμε σε ένα Gorgoroth. Gorgoroth. Με λίγο αίμα κιόλας. Κοίτα τώρα, ας πούμε, είναι αυτό πόσο διαφορετικό είναι, ρε παιδί μου, είναι η δική μας γενιά, ότι τώρα συζητάμε αυτό το πράγμα, να μπορέσεις να ντύσεις το παιδί, γιατί το έχεις απενοχοποιήσει πλέον πλήρως με κάτι τέτοιο Gorgoroth τώρα, και είπαμε προηγουμένως ότι ο μπαμπάς της φίλης σου, επειδή άκουγε αυτή τη μουσική, εντάξει, μπορεί να άκουγε Gorgoroth, να άκουγε κάτι άλλο, έσπασε τα CD, το φοβήθηκε. Ναι. Άλλο πράγμα. Τελείως, έχει αλλάξει τελείως έχουν αλλάξει τελείως αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω αν θα ήταν έτσι και κάποιος που δεν είναι στο χώρο. Εγώ είμαι στο χώρο και είναι κάτι που αγαπάω, ρε παιδί μου. Οπότε της δείχνω και είναι κάτι που είναι ωραίο και είναι εγώ. Οπότε πρέπει να δεις εμένα. Ναι, πώς είναι η μαμά ακριβώς. Ακριβώς, ναι. Τώρα κάποιος άλλος δεν ξέρω αν θα το έκανε αυτό. Δεν ξέρω. Έχω την εντύπωση ότι ο κόσμος έχει ακόμα τα ταμπού, έχει ακόμα τα κολλήματα, ναι. Πιστεύεις ότι δεν έχουν φύγει αυτά, δεν τα έχουμε πλέον εξοραίσει τελείως? Όχι. Από ό,τι βλέπω δηλαδή, και δυστυχώς το βλέπω και σε πολύ νεότερα. Δηλαδή να βλέπω παιδάκια να είναι 13-14, να υπάρχουν αντιλήψεις πολύ κολλημένες. Να βλέπω πράγματα που λέω, κάτσε τώρα, σε ποια δεκαετία είμαι, τι γίνεται, γιατί κάνουμε βήματα πίσω. Το οποίο είναι λίγο ανησυχητικό. Έχεις δεχτεί κριτική τώρα για αυτό που κάνεις ή για την εμφάνισή σου, επειδή έχεις piercing για παράδειγμα? Επειδή είσαι heavy metal, επειδή έχεις αυτό το στυλ? Αρνητική κριτική? Μόνο άμα είναι κάποιος στο ίντερνετ, κάποιο σχόλιο σε αυτά, γιατί γενικά στα μέρη που θα κυκλοφορήσω δεν είναι κάτι που... Όχι. Στη γειτονιά, κάπως έτσι δηλαδή το λέω. Μου είχε πει ο Αργύρης από τους Night Stalker ότι τη δεκαετία του 90, βέβαια το ίδιο μου είχε πει και ο Σάκης Στόλης, ότι τη δεκαετία του 90 για παράδειγμα, όταν βγαίναν έξω, τους παίρναν στο κυνήγι, τους λέγανε Ινδιάνους. Ναι, δεν το ξέρω ούτε εγώ αυτό. Τους λέγανε Ινδιάνους, επειδή είχε μακρύ μαλλί. Ναι. Καλά, άμα τα κάναν και τζίβες και τέτοια, τους λέγανε Ινδιάνους και έπεφτε κυνήγι. Τώρα, άμα πέρανε μπροστά από το καφενείο, τον πιάνανε στο κυνήγι.
Όχι, τώρα δεν υπάρχουν αυτά. Εντάξει, Προφανώς γίνονται σίγουρα δεν τέτοια υπάρχουν πράγματα. αυτά, αλλά το αντίστοιχο, το κουτσομπολιό. Το κουτσομπολιό Δηλαδή μπορεί να υπάρχει κουτσομπολιό, αλλά θα είναι πίσω από την πλάτη μου. Ίσως Ναι. επειδή είμαι και κοπέλα, δεν ξέρω. Στο μάτι δηλαδή δεν φαίνεται τόσο extreme. Όπως θα είναι. Καλά, πλέον δεν μπορώ να φανταστώ ότι είναι θέμα ένας άντρας με μακρύ μαλλί πλέον, δηλαδή μου φαίνεται λίγο τρελό. Αλλά μπορεί να είναι μια πιο extreme εμφάνιση σε έναν άντρα, να είναι λίγο πιο να θέλει κάποιος να ασχοληθεί. Δεν ξέρω. Αλλά έτσι τέτοια τόσο άμεσα πράγματα θεωρώ ότι δεν υπάρχουν πια. Εντάξει, αυτά σίγουρα δεν υπάρχουν. Ναι, δεν. Δηλαδή να περχωράσεις από το καφενείο και να φάσεις, πώς το λένε, καρπαζιά επειδή έχεις μακρύ Αν μαλλί. είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Πότε ξεκίνησες, επειδή είπαμε τελείωσες με Afterblood Μμμ. και είπες ότι εκείνη την περίοδο ήταν που ήρθε η εγκυμοσύνη και ταυτόχρονα τότε ήταν που μπήκες και σε νερβόσα. Στο τελείωμα της εγκυμοσύνης μου έγινε η πρόταση από νερβόζα. Όταν λες το τελείωμα, δηλαδή δεν είχες γεννήσει ακόμα. Δεν είχα γεννήσει ακόμα. Και ήταν κάτι που ήταν εκείνη την ώρα, λέω, όχι ρε γάμο, τώρα βρήκα. Δηλαδή να γίνει η πρόταση τότε βλέπεις έναν ορίζοντα 6 μήνες και μετά. Δεν είχα κάτσει να φαίνεται online, να το κάνω, να το έχω στη φόρα ρε παιδί μου εδώ πέρα. Δεν το ξέρανε. Όχι, ήταν λίγο πιο πριβέ. Όποιος με παρακολουθούσε πολύ το είχε καταλάβει, αλλά δεν το είχα κάνει και σημαία. Η Πρίκα επειδή έψαχνα για να φτιάξει μια συνεργασία και έψαχνε για μπασίστρια και με είχε δει με τη δουλειά μου με web, με είχε στα υπόψη. Και όταν άνοιξε η θέση, γιατί έχουν αλλάξει τα άτομα, μου το είπε και της λέω, τι να δεις, υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα πολύ σοβαρό κόλλημα. Άμα δεν έχεις κάτι άλλο σε κάποιους μήνες από τώρα, να μιλήσουμε γιατί ναι, το βλέπω πολύ ζεστά. Και όντως ρε παιδί μου με περίμενε. Δηλαδή δεν είχε προκύψει δοκίμασε κάποιες άλλες μπασίστριες, αλλά δεν ήταν αυτό που κούμποσε. Προϋπόθεση ήταν να είναι γυναίκα. Ναι. Επειδή η Πρίκα είναι αυτή που το κινεί όλο και το έχει από την αρχή, από το 2010 νομίζω. Πάντα ο σκοπός της, νομίζω το 2010. Ο σκοπός ήταν πάντα να να απαρτίζεται από γυναίκες μόνο η μπάντα. Άρα είναι αποκλειστικά μπάντα με γυναίκες. Οπότε γι' αυτό ήθελε να... φαντάζομαι ότι είναι πιο στενός ο κύκλος. Δεν υπάρχουν τόσες πολλές που να μπορεί να έχει την ευελιξία να βρει όσα άτομα θέλει. Ξέρω, επειδή μου έχει πει και η ίδια, ότι παλιότερα ήταν πολύ πολύ πιο δύσκολο γιατί δεν υπήρχε αυτή η άνεση με τα social media. Όχι να έχει κάποιος ένα προφίλ, να δεις τη δουλειά του, να τον δεις να παίζει, να τον δεις στο βίντεο σε ένα live, κάτι. Οπότε, στη φάση που έψαχνε, είχε ρε παιδί μου, μπορούσε να δει μπασίστριες. Ήμουνα στα πιο top υπόψη. Οπότε, μετά από κιόλας που με είδε και από κοντά και έτσι υπήρξε μια πρώτη επαφή, είναι που κούμποσε, γιατί πρέπει πέρα από το παικτικό να σου κάνει και σαν άτομο. Η έδρα της μπάντας όμως δεν είναι στη Βραζιλία. Η έδρα της μπάντας πήγε στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στα Τρίκαλα. Η έδρα της μπάντας είναι στα Τρίκαλα. Η έδρα της μπάντας, γιατί η Πρίκα μετακόμισε στα Τρίκαλα, στα οποία βρίσκεται η κιθαρίστρια η Έλενα Κωτίνα. Παντρεύτηκε Τρικαλινό. Όχι. Παρ' όλα αυτά λέμε τα Τρίκαλα, Πρίκαλα πλέον. Okay. Και πλέον ναι, είναι το μεγαλύτερο μέρος της μπάντας είναι στην Ελλάδα. Οκ. Πώς και πήρε αυτή την απόφαση να έρθει να μείνει στην Ελλάδα μόνιμα? Νομίζω λίγο είναι και με το πώς βλέπεις ότι που πάει ο πυρήνας της μπάντας. Πριν από αυτό βρισκόταν η Ιταλία που ήταν εκεί πιο κοντά στα άλλα μέλη, στην προηγούμενη σύνθεση. Με το που συνεργάστηκε με την Έλενα και εκεί έγινε ρε παιδί μου έτσι εκεί είναι που έδεσε το γλυκό και έχει και την ευχέρεια να μπορεί να μετακομίσει και τα λοιπά. Σου λέει θα έρθω προς τα εκεί. Την κέρδισαν τα Τρίκαλα, είναι μια πανέμορφη πόλη. Ναι, είναι ωραία τα Τρίκαλα. Ναι. Και για μπροστά. Γενικά, εντάξει, από το χάος που είναι στην Αθήνα, και εγώ θα τα προτιμούσα να είμαι εκεί. Ναι, και πλέον είναι εδώ. Άρα έχει νόημα τώρα. Ναι. Έχει νόημα. Ναι.
Όταν μπήκες εσύ όμως στην μπάντα δεν ήταν εδώ. Δεν είχαν έρθει εδώ. Ήτανε στη διαδικασία, δεν είχε μετακομίσει, αλλά ήταν στη οκ. διαδικασία. Το έβλεπε ήδη ζεστά. Οκ, άρα έχει νόημα τότε, γιατί αυτό θα σε ρωτάγα. Εντάξει, πώς θα δέσει το γλυκό, γιατί όπως και να έχει, όσο και καλοί να είναι οι παίκτες, πρέπει και να συναντιούνται, να παίζουν, έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα. Έχει σημασία να είναι καλοί οι παίκτες. Βέβαια. Το νούμερο 1. Είναι το νούμερο 1 αυτό, ή να είναι πιο πολύ καλές προσωπικότητες να ταιριάζουν και μετά το παικτικό να το βρούμε? Ποια είναι η γνώμη σου? Στο θέμα απόδοσης, κοίταξε, για μένα είναι εξίσου σημαντικά και τα δύο. Το ένα, το να είναι καλή παικτικά, να είναι κάποιος καλός παικτικά, είναι στο τι δίνεις προς τα έξω στον κόσμο. Τι είναι αυτό που αποδεικνύεις όταν βγεις για να παίξεις ένα live, όταν θα βγάλεις ένα καινούριο κομμάτι, είναι οτιδήποτε, ρε παιδί μου, πρέπει να δείξεις τι κάνεις. Το θέμα του χαρακτήρα είναι μετά πώς θα μπορέσει, πώς θα ευδοκιμήσει η μπάντα, πόσο θα δέσει και θα μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλες τις συνθήκες περιοδίας, τριβής, ταξίδια, live, αυτό. Αν δεν είναι καλός χαρακτήρας, θα υπάρξει θέμα. Ναι, άρα δεν πρέπει αυτό να το δεις στην αρχή. Ναι. Δηλαδή να δεις, Το ας βλέπεις πούμε, στην άμα αρχή. ταιριάζουν τα χνότα σου με τον άλλον πριν ξεκινήσεις να παίζεις. Κι όμως δεν μπορείς να δεις ακριβώς όχι δεν παίζεις, άμα δεν κάνεις μια περιοδία. Δεν μπορεί να το δεις από πριν. Γιατί είναι πολύ εύκολο να το δεις στα εύκολα των άλλων. Είμαστε εδώ, είμαστε σε ένα στούντιο, κάνουμε μια πρόβα. Τι ωραία, τι καλά. Σε μια όμως περιοδία. Και πολλές περιοδίες δεν είναι, ας πούμε, με συνθήκες King Diamond που ήταν top. Θα είναι κάποιες που θα είναι αρκετά δύσκολες και θα έχουν αρκετές. Θα πρέπει, ρε παιδί μου, κάθε μέρα θα είναι μια περιπέτεια, να το πω και έτσι. Και θα χρειαστεί πολύ μεγάλη ψυχική αντοχή. Όχι, δεν μιλάω τώρα για τη μία μισή ώρα που είσαι πάνω στο σανίδι, μιλάω για όλο το υπόλοιπο. Όλο το υπόλοιπο είναι το πιο δύσκολο. Εκεί πέρα θα φανεί και ο χαρακτήρας που αντέχει αυτές τις συνθήκες και ο χαρακτήρας που μπορεί και να μην του βγει και το καλύτερο, να σου το πω και έτσι. Να του βγει κάτι το οποίο θα τραβήξει προς τα κάτω και τους υπόλοιπους. Αντί να δώσει, να σου χαλάσει γενικά και την εμπειρία και τη διάθεση. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και τώρα δύσκολη ερώτηση η επόμενη που θα σου κάνω. Έχουμε από τη μία τη Νερβόσα, που φαντάζομαι έχετε γίνει φίλες, ότι υπάρχει ένα... είναι πώς συναντιούνται, ας πούμε, 5 γυναίκες μεταξύ μόνες τους, και έχουμε και web. Mm-hmm. Όπου εκεί εσύ συνεργάζεσαι με τον Σάκη που είναι ο σύζυγός σου. Mm-hmm. Σωστά? Έγινε ο σύζυγός μου, ναι. Αυτό εκεί γίνεται πιο εύκολο τώρα ή πιο δύσκολο? Είναι... Κοίταξε, καταρχάς μπήκα στην μπάντα, υπήρχε φιλία, γνωριμία και ήδη ήξερα την μπάντα και μου άρεσε πάρα πολύ και το στυλ. Κάναμε κάποιες πρώτες περιοδίες, με την τότε σύσταση είχαμε περάσει τέλεια, ήταν πάρα πολύ ωραία η όλη εμπειρία. Εντάξει, στην πορεία ήρθαμε και πιο κοντά, ερωτευτήκαμε και αυτά, βγήκαν και όλα πολύ γρήγορα όλα, μπορώ να σου πω. Για εμένα δεν είναι μπάντα που περιοδεύει τόσο, αλλά περνάω πάρα πολύ ωραία. Το διασκεδάζω πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο ήχος αυτός. Μ' αρέσει πάρα πολύ και καθαρά οπαδικά, πώς να σου πω, ρε παιδί μου. Αυτή η μουσική είναι πολύ κοντά μου. Και έχω μεγάλη αδυναμία σε αυτό. Και αυτό υπήρχε και από πριν. Δηλαδή, πριν γίνουμε αντρόγυνο, ρε παιδί μου. Ήταν από πριν κάτι που μου άρεσε υπερβολικά πολύ. Ξέρω ότι σε τράβηξε. Είναι αυτή και εμένα εκεί, είναι αυτή η κιθάρα, Snakebite. Έλαντε, ναι. Δεν υπάρχει πιο σεξι όργανο από αυτό. Είναι φοβερό όργανο. Είναι και η πιο γαμάτη ταστιέρα σε κιθάρα. Φαντάζομαι ότι θα πρέπει να είναι φαν των Metallica. Ναι. James Hetfield. Full. Το καταλαβαίνω. Φαίνεται. Δεν μου λες και με Νερβόσα τώρα, επιστρέφω πάλι σε αυτό το κομμάτι. Οπότε όταν ξεκινήσατε να παίζετε και είπες ότι εγώ τώρα βρίσκομαι σε μια κατάσταση που δεν μπορώ να παίξω αυτή την περίοδο, αλλά θέλω να είμαι μέσα. Και τελικά
Και τελικά τα βρήκατε, ρε παιδί Μμ. μου, και πλέον είναι. Το group είναι κατά το ίμιση ελληνικό. Ε, είναι εγώ και η Έλληνα που είμαστε Ελληνίδες. Μέχρι πρόσφατα η Πρίκα και η Γκαμπριέλα Βραζιλιάνες. Υπάρχει η δεύτερη μπασίστρια, η Έμιλι, που είναι από την Ολλανδία. Απλά τώρα με αυτό το καινούριο δίσκο που θα βγει τον Απρίλιο, κάναμε επιστροφή στην drummer. Δηλαδή την drummer που είχαμε στο Jailbreak, την ξαναφέραμε. Και η Γκαμπριέλα έφυγε. Και αυτό τώρα έχει να κάνει με... Είχαμε πολλές δυσκολίες με θέμα βίζα και αυτά. Με τις μετακινήσεις και με αυτά υπήρχε μεγάλο θέμα και είχε κουράσει και την ίδια. Οπότε φαινόταν, ρε παιδί μου, ότι δεν μπορεί. Περίμενε, γιατί η drummer ερχόταν εδώ. Ναι, Από πού? Βραζιλία. Ω. Οπότε η προηγούμενη που τώρα ξαναήρθε, που είναι η Μικαέλα, είναι από τη Βουλγαρία. Είναι πολύ πιο εύκολο. Και ήδη έχουμε κάνει τόσες περιοδίες, την ξέρουμε, το έχουμε τεστάρει το θέμα, οπότε όλα οκ. Η Νερβός αυτή τη στιγμή, επειδή κοιτούσα Spotify και τα λοιπά, έχουν αρκετό κοινό. Ναι. Έχουν και από ό,τι φαίνεται παίζεται και αρκετά έξω. Δηλαδή είναι μια μπάντα η οποία μπορεί να σε συντηρήσει οικονομικά αν κάνεις μόνο αυτό. Με το βαθμό που το πάνε, ας πούμε την προηγούμενη χρονιά δεν ήταν ρεκόρ σε live. Νομίζω από τις 365 μέρες χρόνος, νομίζω ότι οι 250 ήταν live. Ήταν ρεκόρ, γιατί μιλάμε για 6 περιοδίες μες στο χρόνο μόνο. Αν δεν κάνω λάθος. Γι' αυτό σου λέω ότι δεν γινόταν εγώ να ακολουθήσω αυτό το πρόγραμμα. Οπότε με αυτή την έννοια, ναι, μπορεί. Αλλά ακόμα για να πεις ότι μια μπάντα μπορεί να σε κρατήσει βιοποριστικά 100%, πρέπει να είναι από αυτό το level και πάνω. Γιατί έχουν αγριέψει πολύ τα πράγματα. Δεν είναι καθόλου εύκολο, δεν είναι καθόλου... Από τη στιγμή που σταμάτησε ο κόσμος να παίρνει το CD που λέμε, και έχει πέσει περισσότερο στο να τραβήξεις κάπως με το merch, με το πλουζάκι, με το κατητής. Πρέπει να βγεις να κάνεις live για να έχεις ένα εισόδημα, γιατί δεν το έχεις από το physical που λέμε. Οπότε... Αυτό δεν επανήλθε λίγο τα τελευταία χρόνια που έγινε πάλι της μόδας στο βινίλιο, γιατί του δώσανε και μία άλλη, ρε παιδί μου. Έγινε της μόδας, έχεις τα από χρωματιστά εκεί, βινίλια. ναι, αλλά και πάλι δεν συγκρίνεται στο τι βγάζεις από αυτό. Αν σκεφτείς και μόνο τι παίρνει η εταιρεία και τι φτάνει σε σένα. Γιατί πρέπει να βάλει και ένα ποσό καλό για να βγει το βινίλιο. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο σαν το CD. Το βινίλιο έχει πολύ περισσότερη επένδυση. Γι' αυτό και είναι και πιο ακριβό. Αλλά ξέρουμε, ας πούμε, ότι θα πάρει βινίλιο αυτός που είναι πιο φανατικός οπαδός, αλλά δεν θα πάρουν όλοι βινίλιο. Δεν είναι το δεδομένο. Δεν είναι όπως κάποτε για να ακούσω μουσική πρέπει να πάρω το CD. Τώρα ανοίγω Spotify, ακούω ό,τι θέλω. Έχω, ρε παιδί μου, online τα κόλλα. Δεν είναι το ίδιο. Ναι. Οπότε κάπως πρέπει να βρεις να αντισταθμίσεις το πώς θα έρθει το εισόδημα. Ναι, εντάξει, αυτό νομίζω ότι είναι και... Τι να σου πω, μία πόρτα ανοίγει, μία πόρτα κλείνει. Δηλαδή, Σίγουρα. από τη μία κερδίζεις με το Spotify, σου δίνεται η δυνατότητα να ακούσουν την μπάντα πλέον από εδώ μέχρι τη Βραζιλία. Ναι, έχεις την προβολή. Ναι, αλλά απ' την άλλη είναι αυτό, ότι χάνεις το δίσκο, μένει μόνο πλέον τα μπλουζάκια ή ό,τι παίρνουν οι άλλοι. Βέβαια, εγώ έχω την αίσθηση, χωρίς να το ξέρω βέβαια αυτό, γιατί δεν δουλεύω με τις μπάντες, ότι δουλεύει αυτό το κομμάτι. Είτε είναι μεγάλη μπάντα, είτε είναι μικρή. Αυτός που πάει στα φεστιβάλ, στα κλαμπ ή στις μουσικές σκηνές θα αγοράσει κάτι. Θα αγοράσει. Ισχύει αυτό και το βλέπω και βλέπω ότι ο κόσμος όταν βγει θα δει ένα live. Κάτι θα πάρει, σίγουρα. Αλλά ξέρεις τι, πλέον είναι τόση μεγάλη προσφορά. Έχεις τόσες πολλές μπάντες να δεις. Τόσα πολλά live. Γίνονται τόσα πολλά. Ναι. Δεν ξέρεις πού θα πρωτοδώσεις λεφτά. Κοίτα. Σίγουρα θα σας βολέψει ο νέος κοκ. Επειδή δεν μπορούν να πιούν πολλές μπύρες, γιατί τους πιάνει το αλκοτέστ και είναι τσίμα μία μπύρα, σου λέει άλλος δεν θα τα κάνω τα λεφτά. Λέει, ας πάρω καμιά μπλούζα. Λες, αφού δεν άμα είναι και περισσεύουν, ρε παιδί μου, να πάρουν μπλούζα. Ξέρεις τι, παλιότερα σου λέω ήταν ανασταλτικός παράγοντας αυτό το ότι τι να κάνω, θα πάρουμε τώρα μπλουζάκια, πιούμε καμιά μπύρα. Αλλά τώρα που δεν μπορούν να πιούν, μοιραία νομίζω στη μία σταματάει.
Λες. Δεν το έχω Το... δει ακόμα αυτό, αλλά οκ. Όχι, όχι. Και εγώ σου λέω για καλό έγινε αυτό με τα αλκοτέστ και αυτά. Είχε παραγίνει με τους Έτσι. μεθυσμένους. Ναι, εντάξει, ισχύει. Αλλά μηχανή, άμα οδηγείς μηχανάκι, στην ουσία δεν μπορείς να πεις ούτε μία μπύρα. Ναι, Σε πιάνει αμέσως το αλκοτέστ. ναι, Στο αυτοκίνητο μία μισή, ένα κρασί, 1,5, αυτό ήταν. ναι. Τώρα δεν ξέρω, σου χαλάει το φαν αυτό, άμα βγεις έξω και δεν μπορείς να πιείς. Άμα είναι και οδηγάς, έτσι πρέπει να είναι. Εννοείται ότι Αλλιώς έτσι πρέπει πάρε να το είναι. μετρό, πάρε ταξί, μην το Άρα, ρισκάρεις. Δεν αξίζει. όλοι αυτοί θα πάρουν μπλουζάκι. Για ωραία. Εντάξει. Θα πάρουν κάτι Μην τέτοιο. βγείτε, πάρτε μπλουζάκι λοιπόν. Ναι. Αυτή είναι η συμβουλή που δίνω και εγώ σε όλους. Πάρτε μπλουζάκι από τις πάντες. Ωραία. Συμφωνώ. Αν όλα αυτά τώρα που γίνονται αυτή τη στιγμή έρθει μια μέρα που πρέπει να επιλέξεις ένα από αυτά τα κομμάτια να κάνεις και να ασχοληθείς. Πες ότι πρέπει να κάνεις ένα tour και πρέπει να είναι ή με web ή με King Diamond ή με Nervosa ή κάτι. Έχεις σκεφτεί πώς θα το κάνεις αυτό? Τι έχει προτεραιότητα? King Diamond. Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα σε όλα τα επίπεδα και στο παδικό, γιατί θα είναι πάντα για μένα ένα όνειρο που πραγματοποιείται, να είμαι πάνω στη σκηνή και να τραγουδάω τα αγαπημένα μου κομμάτια, και στο πώς το βιώνω, γιατί μπορείς να ζήσεις αυτή την εμπειρία με τις καλύτερες συνθήκες. Και νομίζω αυτό το κομμάτι που το είδα τώρα είναι ό,τι πιο απίστευτο. Έχω σκληραγωγηθεί πολύ στις περιοδίες, έχω μάθει ρε παιδί μου και με συνθήκες υγιεινής να δω πώς θα βγάλω άκρη και με τον ύπνο και με όλα. Δηλαδή ξέρω, θα τα παίξω, δεν θα γκρινιάξω, θα βρω την άκρη μου. Αλλά το να βλέπεις και την άλλη πλευρά του, να είναι όλα top, εντάξει. Εκεί βοηθάει να είσαι όπως είναι στο στρατό. Να έχεις μάθει, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, με τα περισσότερα παιδιά που μου λένε πάνε περιοδεία, επειδή δεν έχουν τη δυνατότητα να πλύνουν τα ρούχα τους, δεν έχουν τη δυνατότητα να κοιμούνται, παίζει πολύ sleeping bag, παίζει το κλασικό το πακέτο με τις 6 κάλτσες, τις οποίες τις φοράς μέχρι να μην μπορούν να φορηθούν άλλο και απλά τις πετάνε μετά. Το ίδιο και με τα σόβρακα. Ελπίζω τουλάχιστον και με τις φανέλες. Ναι, και εγώ ελπίζω. Αλλά όλοι, κοίτα, το περίεργο ξέρεις ποιο είναι? Ότι όλοι μου περιγράφουν την περιοδεία σαν κάτι δύσκολο, σαν κάτι άσχημο, σε εισαγωγικά άσχημο, αλλά όλοι το θέλουν, όλοι δεν στα ψοφάνε για περιοδεία, όλοι θέλουν να πηγαίνουν. Έχει το κάτι που τους... Γιατί όλο το αντισταθμίζει η ώρα της συναυλίας. Όλο εκεί βγάζεις όλο σου τον κόπο και όλη την κούραση και ό,τι άλλο μπορεί να έχει, ρε παιδί μου. Γιατί θέλει γερά νεύρα και θέλει τα πάντα. Δεν είναι... Σίγουρα έχει πάρα πολύ ωραίες στιγμές, αλλά δεν είναι για όλους. Το καταλαβαίνω ότι δεν είναι για όλους. Πρέπει λιγάκι να έχεις και λίγο την τρέλα μέσα σου για να το κάνεις και να πεις θα το κάνω και θα το ξανακάνω και θα το ξανακάνω και περνάω ωραία και ναι. Τελευταία ερώτηση για σένα, για σήμερα. Θέλω να μου πεις τι είναι για σένα επιτυχία και τι είναι για σένα ευτυχία. Τι είναι επιτυχία? Επιτυχία θα πρέπει πάντα, θεωρώ και για όλους, να είναι κάτι προσωπικό. Να είναι κάτι που πηγάζει από μέσα σου σαν κριτήριο και όχι τι θεωρεί οποιοσδήποτε άλλος επιτυχία. Αλλιώς είναι για μένα τι θεωρώ εγώ ότι με κάνει επιτυχημένη και αλλιώς μπορεί να το θεωρείς εσύ, ένας γονέας, οτιδήποτε. Πρέπει να είναι αυτό που είναι μέσα σου και αυτό που σε γεμίζει. Άμα καταφέρνεις και έχεις τα πράγματα που σε γεμίζουν και τα πράγματα που σου δίνουν νόημα και μαζί έχεις και ανθρώπους να σε στηρίζουν και να σε αγαπάνε, τότε είσαι σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό επιτυχημένος. Γιατί υπάρχει και ο επιτυχημένος που φαινομενικά μπορεί να τα έχει όλα, αλλά ουσιαστικά να του λείπει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι το οποίο έχει να κάνει με τις διαπροσωπικές σχέσεις, τους ανθρώπους γύρω σου. Την αγάπη, την ειλικρίνεια, τη στήριξη. Αυτό είναι νούμερο 1. Και μετά
το να κάνεις τα πράγματα που σε γεμίζουν και τα πράγματα που σου δίνουν χαρά. Αυτά τα δύο μαζί νομίζω είναι επιτυχία. Ευτυχία, δύσκολο πράγμα, ευτυχία, δεν ξέρω. Ευτυχία είναι, δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο τοπική λέξη η ευτυχία. Γιατί συνήθως λέμε ευτυχία κάτι το οποίο κρατάει σε διάρκεια και είναι πολύ καθολικό, δηλαδή τα πιάνει όλα. Είμαι ευτυχισμένος, δηλαδή δεν υπάρχει ούτε ένα συννεφάκι. Είναι άλλο χαρούμενος, άλλο ευτυχισμένος. Δεν ξέρω αυτό πώς το κατακτάς. Δεν νομίζω ότι μπορείς να είσαι ευτυχισμένος συνέχεια, αλλά και αυτό είναι που έχει αξία. Άμα δεν δοκιμάσεις το πικρό, ποτέ δεν ξέρεις τι γεύση έχει το γλυκό. Έτσι δεν είναι? Αλλά, ξέρω, πότε νιώθεις πραγματικά ευτυχισμένη? Πότε νιώθεις πραγματικά ευτυχισμένη? Όταν φτάνεις σε ένα σημείο που έχεις κατακτήσει στόχους και βλέπεις κι άλλους μπροστά να έρχονται και τους περιμένεις με χαρά, συνεχίζει την προσπάθεια δηλαδή, περιμένεις με χαρά και σε αυτά τα παραθυράκια της ζωής που όλοι γύρω σου που σε νοιάζονται και εσύ τους αγαπάς και είναι και αυτοί καλά. Δηλαδή υπάρχει μια ισορροπία που είναι όλοι καλά. Αυτά τα μικρά παραθυράκια μπορεί να είσαι ευτυχισμένος, γιατί συνέχεια ανατρέπονται. Κάτι μπορεί εσύ να νιώθεις καλά και κάτι να μην είναι καλά ένας δικός σου άνθρωπος, π.χ. Κρατάει λίγο, έρχεται για λίγο, κάπως είναι αυτό που λένε να έρθουν όλοι οι πλανήτες στην ίδια κάπως να ευθυγραμμιστούν και να είναι όλα καλά για λίγο και να νιώσεις ότι αυτό είναι ευτυχία. Αλλά είναι για λίγο. Το παίρνω, το αγοράζω, μου αρέσει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες σήμερα. Εγώ σε ευχαριστώ. Μεγάλη μου τιμή. Να είσαι καλά. Και θα τα ξαναπούμε. Έγινε.